Επιστρέψαμε και πάλι στο Αλκμάρ με εικόνες από την κερκίδα του γηπέδου που έχει στηθεί μια γιορτή εδώ και λίγα λεπτά παρά το κρύο από τους οπαδούς της τοπικής ομάδας αλλά και τους περίπου 1.500-1.700 οπαδούς της Λάρισσας οι οποίοι έχουν έρθει από χθες και έχουν αναστατώσει στην Ολλανδία. Να καλησπερίσουμε τον Γιάννη Αναστασίου που θα είναι μαζί μας στο σχόλιο. Ο Έλληνας Γιάννης Αναστασίου και όχι ο Ολλανδός, παρότι με αυτά που έχω δει εδώ όλη όση ώρα είμαστε μαζί. Μάλλον θα πάρεις και δεύτερη υπηκότητα από την μεγάλη εκτίμηση που σου έχουν πραγματικά εδώ οι άνθρωποι του Ολλανδικού ποδοσφαίρου λόγω της παρουσίας του, της εντυπωσιακής νομίζω γιατί τίμησε στα ελληνικά χρώματα παίζοντας στο εξωτερικό. Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Αγωνίζουμε τώρα 8 χρόνια στην Ολλανδία. Σίγουρα δεν είναι και κάτι που έχουν πετύχει κάποιους άλλους Έλληνες ποδοσφαιριστές αυτή τη στιγμή. Νομίζω αγωνίζονται τόσα χρόνια στο εξωτερικό. Και βρίσκομαι σε μια άλλη περίοδο, θα έλεγα, σε μια άλλη φάση. Δεδομένου ότι μιλάω τη γλώσσα πλέον, έχω προσαρμοστεί αρκετά καλά στο πρωτάθλημα και γενικότερα στον τρόπο ζωής. Και υπάρχει ο σεβασμός και μια εκτίμηση και είναι αμοιβαίο αυτό. Λοιπόν, Γιάννη, είναι δύσκολο το παιχνίδι απόψε για την Αλκμάρ. Να μας το πεις εσύ καλύτερα, που την ξέρεις πολύ καλύτερα. Μια ομάδα νεανική με τον Λουίς Βαν Χάλ τον Πάγκο που ξεκίνησε ακόμα και για να πάρει τον τίτλο από την Eindhoven. Ήταν το πρώτο φαβορί για το πρωτάθλημα. Εδώ στην Ολλανδία θεωρούσαν το ακλόνητο φαβορί δεδομένου της ενίσχυσης που είχε το καλοκαίρι. Αλλά το ξεκίνημα ήταν τραγικό για την ομάδα. Πάρα πολλά άσχημα αποτελέσματα, αποκλεισμούς από το κύπελλο, υπήρξε αμφισβήτηση μέχρι και για τον Φαγκάλ και γενικά για τις επιλογές του. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Βλέπουμε εμείς τη σύνθεση, να την πούμε λοιπόν της ΑΒ με τον Βάτερμαν κάτω από τα δοκάρια. Στάινσον, Μέντες, Γιαλίν, Σόπταμ στην άμυνα. Ντεζέο, Αγκουστίν, Σιόμερ, Ποκονιόλη, Μεντουγιάννιν και Ντέμπελε. Δεν παίζει ο Άρη, πρέπει να πούμε, ο καλύτερος παίκτης που έχουν ο Βραζιλιάνος, έτσι ο επιθετικός, ο οποίος τιμωρήθηκε με 3 αγωνιστικές. Και δεν παίζει και ο Ιταλός ο Γκρατσιάνο Πέλε που ήρθε το καλοκαίρι σαν το μεγάλο όνομα από την Λέτσε, αλλά δεν έχει πιάσει. Είχε κάποιες ομαϊκές διαταραχές και έχει επιλέξει, μας είπες, λίγο περίεργο σύστημα. Θα το δούμε, δεν είναι ακριβώς 4-4-2 για τον Βαγκάλ. Αυτή είναι η 11 με μια αλλαγή τον Κατσιαρό στο αριστερό άκρο και βεβαίως τον Καλατζή να παίζει αντί του Μπακαγιόκο που έμεινε στην Ελλάδα. Κοτσόλης, Γκαλής, Τζαμπίζας, Κότσιος, Κατσιαρός. Σαρμιέντο, Κυριακής, Φωτάκης, δεν αλλάζει τριάδα του κέντρου. Αλεξάνδρου, Κλέιτον και Καλατζής. Ο Καλατζής βέβαια θα είναι αυτό που θα παίξει στο κεφάλι της επίθεσης για την Λάρισα στον Πάγκο. Να πούμε ότι για τη Λάρισα είναι ο Κυπουρός, Φέρστερ, Μπουκουβάλας, Γκίκας, Μπαχράμις, Πάρα και Κόσλεο, γιατί ο Λέβαν Πανιασβίλη από την Γεωργία. Και για την Αλκμάρ ο τερματοφύλακας ανανοτός είναι ο Ρομέρο, ο Κούντερς, ο Ντόγκο, ο Φέρμερ, ο Γένερ, ο Ελχαντάουι και ο Γκρατσιάνο Πέλε. Οι επιλογές του Λουίς Βαν Χάλ. Ίσως και η απώλεια του Κούπερμανς, ο οποίος πήγε στην Eindhoven, άλλαξε λίγο τα σχέδια. Ήταν μέχρι τη τελευταία στιγμή αν θα τον δώσει ή όχι η Ολλανδική ομάδα. Δεν είχε να κάνει τόσο αν θα το δώσει. Είχε αποφασίσει ο Φαγκάλ από το καλοκαίρι και του είχε πει μάλλον ότι θα είναι η τέταρτη επιλογή στους επιθετικούς. Θα παίζει 4-4-2, αλλά θα είναι η τέταρτη επιλογή. Αλλά γενικά... Ο Φαγκάλ, συγγνώμη πάλι Γιάννη, σε διακόπτω. Ο Φαγκάλ, ο οποίος έρχεται με το καροτσάκι, είναι γνωστό ότι έχει σπάσει το πόδι από 2 Νοεμβρίου. Μέχρι τώρα ερχόταν με ένα αυτοκινητάκι του γκολφ και για τις προπονήσεις. Κάθεται στον πάγκο. Ο Μαγάλο, ο οποίος από τη Δευτέρα είναι και πρόσωπο εδώ, διότι μόνος του στο θέμα με την εθνική Αγγλίας. Μετά λίγο τα μάζεψε. Είπε τώρα χθες στη συνέντευξη ότι μπορεί να στείλω κάποιο βοηθό μου να πάει να παρακολουθεί μέχρι το 2009. Μεγάλη πρόκληση ο πάγκος εθνικής Αγγλίας. Ναι, είχε δηλώσει ότι ήθελε το 2010 να είναι στον πάγκο κάποιες εθνικής ομάδας για να κοντζάρει στο παγκόσμιο κύπελλο. Και γενικά εδώ στην Ολλανδία πολλοί προπονητές αυτοπροτάσσονται όταν βρίσκεται δουλειά. Λοιπόν, με τον Γιάννη Αναστασίου θα είμαστε μαζί καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού για να ακούσουμε το σχόλιο του. Πάμε πολύ γρήγορα καθώς στη σέντρα είναι η Λάρισα να ακούσουμε και τον Αποστόλη Τριανταφύλλο, ο οποίος είναι στον αγωνιστικό χώρο δίπλα από τον πάγκο και τον Γιώργο Δόνη. Αποστόλη, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα Μιχάλη, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ένα είναι το και μοναδικό θα λέγα το πρόβλημα για τον Γιώργο Δόνη. Είναι ο τραυματισμός του Μπακαγιόκο, ο οποίος τραυματίστηκε στο παιχνίδι της περασμένης Κυριακής κόντρα στο Παναθηναϊκό. Ένα τράβηγμα στον δικέφαλο, τον κράτησε στην Λάρισα. Σε ό,τι αφορά τον Βενετίδη, ο Γιώργος Δόνης για προληπτικούς λόγους έχει και ένα δύσκολο παιχνίδι την Κυριακή στην Κρήτη με τον Όφη. Η Λάρισα τον κράτησε εκτός της αποστολής. Αποστόλη, θα σε έχουμε και εσένα καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού για οτιδήποτε γίνεται εντός αγωνιστικού χώρου. Προσπάθεια στο κέντρο με τον Σαρμιέντο. Ανεβαίνει από τα δεξιά ο Στάινσον, ο Ισλανδός μπακ, θα πατήσει την μπάλα, το πλάγιο είναι για την Λάρισα. Τι πρέπει να προσέξει Γιάννη κόντρα στην Αλκμάρ η Λάρισα?
να μην δώσει χώρος, γιατί είναι μια φύση επιθετική ομάδα, επιτίθενται όλοι και οι αμυντικοί τους και τα μπακ τους ανεβαίνουν πολύ ψηλά. Και αν βρουν χώρο, σίγουρα θα έχει πάρα πολλά προβλήματα η Λάρισα, δεδομένου ότι έχουν πάρα πολύ καλή τεχνική και αρκετά μεγάλη ταχύτητα σε όλες τις γραμμές. Όμπταμ από τα αριστερά για τους γηπεδούχους. Προσπάθεια με τον Ντέμπελε. Θα πάρει το φάουλ από τον Γκαλίτσιο. Αυτός είναι ο Μούσα Ντεμπέλε. Ο Μούσα Ντεμπέλε, βέβαια, ο οποίος είναι ο καλύτερος στους παίχτες και είναι πάρα πολύ γρήγορος, δυνατός και έχει την κίνηση στο ένας εναντίον ενός. Και ουσιαστικά είναι ο μοναδικός επιθετικός αυτή τη στιγμή που είναι fit και μπορεί να γίνει επικίνδυνος. Και έχει και επαφή με τα δίχτυα. Η βαθιά μπαλιά δεν θα βρει στόχο. Αφήνει ο Ηλίας Κότσιος να περάσει. Εδώ έκανε την έκπληξη ο Φαγκάλ με το χρησιμοποίηση του Μεντουγιάννη, ο οποίος στα τελευταία παιχνίδια δεν είχε αγωνιστεί καθόλου και ο οποίος είναι κλασικό δεκάρι και βλέπουμε τώρα ξεκίνησε στην επίθεση. Τον έβαλε δίπλα στον Ντεμπέλε μέχρι στιγμής. Θυμίζει λίγο Βασίλη Τσιάρτα στο στυλ παιχνιδιού του και είναι περίεργο που αποφάσισε να το βάλει στην κορυφή της επίθεσης. Για να δούμε. Οι προπονητές έχουν πολλές φορές κάποιες επιλογές, μπορεί να τους βγει, μπορεί να μην τους βγει. Εμείς θα τις σχολιάζουμε εκ του αποτελέσματος και μόνο. Σίγουρα. Άλλη μια βαθιά μπαλιά από τον Όμπταμ, έκοψε ο Γκαλίτσιος, ο Ντεζέου. Κακή συνεννόηση με τον Μέντες. Πλάγιο είναι για την Λάρισα. Κλέιτον. Βραζιλιάνος με εντυπωσιακά παιχνίδια και στο Blackburn και με την Everton. Μπελεμένα τα κουνάκια, ο Κότσιος ελέγχει πίσω στον Στέφανο Κοτσόλη. Καλατζής. Κυριακίδης έβγαλε στον Κατσιαρό. Πάτσε να βρει τον Κύπριο, τον Νεκρέ Αλεξάνδρου πίσω, η μπάλα στον Βάτερμαν. Όμπταμ. Η Αλκμαρ, η οποία είναι μια νεανική ομάδα, Γιάννη, με πολλούς μέσω όρο ηλικίας. Αν δεν ήταν ο Όμπταμ που είναι 31, νομίζω θα βγει πολύ χαμηλό. Για να δούμε αυτή την παλιά, είναι καλή. Θα βγει ο Νταμπίζας με την εμπειρία του, κάνει λάθος όμως. Η σέντρα που από τα δεξιά στο δοκάρι, πρώτη ευκαιρία. Συνεχίζεται η φάση με τον Ντεμπέλε. Ο Ντεζέου, ο Τσιόμερ, ο Στάινσον. Και πάλι ο Γερμανός ο Τσιόμερ, έχει καλό σουτ, η κόντρα. Ντάμπιδες έδειξε, υπάρχει υπόδειξη για offside. Η προηγούμενη το δοκάρι από τον Αγκουστίν, ο οποίος βρέθηκε στα δεξιά και έβγαλε αυτή τη σέντρα. Εδώ θα την ξαναδούμε τη φάση με τον Αγκουστίν να βγάζει την σέντρα σουτ στο δοκάρι του Κοτσόλη στο 4ο λεπτό. Και μετά είδαμε τον Τσιόμερ που έκανε το σουτ, ο οποίος δοκιμάζει αρκετά συχνά το πόδι του. Εδώ είναι ο Γερμανός. Ναι. Αλλά βλέπουμε και τη Λάρισα να δίνει μια πίεση, θα έλεγα, στην ανάπτυξη της Αλκμαρ στην αριστερή πλευρά, βλέποντας ότι ο Όμπταμ δεν είναι το μπακ που ανεβαίνει και ότι ουσιαστικά το αριστερό στόπερ της Αλκμαρ είναι δεξιοπόδαρος, οπότε του δίνουν μια επιλογή η οποία είναι, όπως είδαμε τον Όμπταμ από την αρχή, να παίζει μόνο μεγάλες πάσες. Σαρμιέντο καθάρισε για τον Γκαλίτσιο. Παίρνει το φάουλ από τον Ντεμπέλε. Ξανά η προσπάθεια και το φάουλ. Και ο νεαρός διεθνής με τις ελπίδες, μπακ της Λάρισσας, από τον Κότσιο στον Κατσιαρό. Δεν είναι ο Σαρμιέντο, δεν ήταν καλή η συνεννόηση. Ο Στάινσον βγαίνει από την άμυνά του. Ξαναπήρε την μπάλα από τον Μεντουγιάννιν, βγάζει και την σέντρα. Κότσιος θα διώξει, Σαρμιέντο. Αλεξάνδρου. Με τον Καλατζή, είναι γρήγορος Αλεξάνδρου και έχει βγει και από τα δεξιά ο Κλέιτον. Για να δούμε την μπάσα, δεν θα περάσει. Θα φτάσει τώρα στον Βραζιλιάνο. Με έναν θα τον κόψει ο Όμπταμ. Ήταν καλή η αντεπίθεση της Λάρισσας, δεν πέρασε παλιά όμως προς τον Κλέιτον. Συνεχίζει με τον Κατσιαρό. Κλέιτον άφησε και
Σίγουρα θα έχει ευκαιρίες η Λάρισα, γιατί θα βρει τα κενά πίσω. Όπως είπα, είναι φύση επιθετική ομάδα η Alkmaar και έχει αρκετά κενά στην άμυνα. Απλά το θέμα είναι ότι θα εκμεταλλευτεί η Λάρισα, γιατί σίγουρα σε τέτοιο επίπεδο, όταν σου παρουσιάζονται ευκαιρίες, θα πρέπει να σε εκμεταλλευτείς και από εκεί πέρα να πάρεις το αποτέλεσμα που πρέπει. Ντεμπέλε θα δώσει στον Αγκουστίν, ανεβαίνει ο Στάινσον, προτιμάει να δώσει το Μεντουγιάννιν. Αλλά στο αριστερό Ντεζέου, Φιόμερ. Ο Κονιόλη έχει χώρο, βγάζει την σέντρα, μπαίνει στην φάση out από τον Ντεμπέλε. Εδώ ο Βέλγος. Ο συμπατριός του Ποκονιόλη είναι που έβγαλε την σέντρα. Το καλοκαίρι από την Γκένκ. Ξανά η σέντρα εδώ με τον Ντεμπέλε, ο οποίος τον ζήτησε και η Ρεάλ Μαδρίτη. Ενδιαφέρθηκε γι' αυτόν. Θα κάνει σίγουρα μεγάλη μεταγραφή. Ο ίδιος θέλησε να παραμείνει λίγο ακόμα στην Alkmaar, λέγοντας ότι θέλει να κάνει βήμα-βήμα και όχι να πάει, πριν έρθει μάλιστα εδώ, και όχι να πάει κατευθείαν να ρίξει τα βαθιά ή να πάει σε μια β' ομάδα. Ακριβώς. Είναι ένας παίκτης που έχει την προοπτική για να παίξει σε μεγάλη ομάδα και να κάνει την καριέρα, να έχει μεγάλη καριέρα, γιατί έχει όλα και τα στοιχεία που θα πρέπει να έχει ένας επιθετικός. Από τον Κατσιαρό με τον Αλεξάνδρου και τον Μεντουγιάννιν τώρα να προσπαθεί. Καλατζής και ο Αλεξάνδρου, υπάρχει φάουλ. Το δίνει τώρα και ο Γιαννός και οι παρατηρήσεις στον Ντεζέου για αυτό το τράβηγμα. Πάντως δεν έχει ξεκινήσει καθόλου καλά η Alkmaar, δεν έχει πιάσει το ρυθμό της. Αυτό είναι ενθαρρυντικό για τη Λάρισα, γιατί ίσως το παιχνίδι της Λάρισας δεν τους αφήνει να πιάσουν το ρυθμό αυτό που θέλουν. Σέντρα από τον Κατσιαρό, εύκολα ο Βάτερμαν. Θα πάμε μια βόλτα, καθώς συμπληρώσαμε 9 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο και τον Αποστόλη Τρενταφύλλου, γιατί ο Γιώργος Δόνης είναι όρθιος και δίνει εντολές. Αποστόλη. Οι εντολές του Γιώργου Δόνη σε ό,τι αφορά στην αμυντική λειτουργία της ομάδας, θέλει πίεση ψηλά, όχι όμως πάρα πολύ ψηλά, δηλαδή θέλει λίγο μετά το κέντρο του γηπέδου, έτσι ώστε να μην δημιουργούνται πολλά κενά, και αυτή είναι και κυρίως η εντολή, να μην έχουν αποστάσεις οι γραμμές μεταξύ τους, έτσι ώστε να μην δίνονται χώροι στους επιθετικούς των γηπεδούχων. Μάλιστα, ακριβώς ό,τι μας είπες, Γιάννη. Η πίεση να μην τους αφήσει τους χώρους για να μπορέσει να βγει, για να αναλώνονται σε αυτές τις μακρινές μπαλιές που είναι εύκολο να κόψει ο αμυντικός. Γιατί ο Μεντουγιάννη είναι ο παίκτης που θα πάει στην μονομαχία, ειδικά στον αέρα. Και ο Ντεμπέλε είναι ο μοναδικός, και βάζοντας τον έξω από τις φάσεις που είχε πιο πολλές φορές, σίγουρα θα κάνει πιο εύκολο τη δουλειά των αμυντικών. Πλάγιο από τον Κατσιαρό. Κλέιτον Αλεξάνδρου. Όχι, δεν έχει βγει κανείς στα δεξιά. Αλλά θα φτάσει στον Βάτερμαν. Όπταμ. Ξανά Όπταμ πήρε από τον Μέντες. Ντεμπέλε με τον Ταμπίζα κάτω από τη σέντρα για να δώσει ο Γιαλίνς. Γιατί η παλιά του Στάινσον. Αλλά είναι για τη Λάρισα. Στην ανάπτυξη δεν μπορούν να βρουν χώρους να κινηθούν, και αν συνεχίσει αυτούς τους ρυθμούς η Λάρισα σίγουρα θα βρει αρκετά κενά στην άμυνα, γιατί σίγουρα θα πάρουν το ρίσκο και ο Μέντες Ντα Σίλβα ειδικά θα αρχίσει να ανεβαίνει στο κέντρο και θα παίξουν ουσιαστικά ένας εναντίον ενός στην άμυνα. Καλάτζης ο οποίος κυνηγάει. Για Λίντς αφιγυρίζει αυτός τον Βάτερμαν. Πολλοί παίκτες στην Alkmaar από τις φουρνιές των ελπίδων που τα τρία προηγούμενα χρόνια σάλωσαν τους τίτλους, έτσι, στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Ακριβώς. Και κάποιοι από αυτούς πια παίζουν είναι και στην μεγάλη ομάδα. Ο Ντεζέου είναι βασικός. Ο Γιαλίνς έχει περάσει. Είναι βασικός από τα τελευταία παιχνίδια. Και ο Μέντες Ντα Σίλβα πριν τον τραυματισμό του ήταν στην αποστολή, όπως και ο αντικαταστάτης του Ράιαν Ντο. Και ο Ντεμπέλε και ο Ποκονιόλη που είναι στην Εθνική Βελγίου. Σίγουρα μια ομάδα που έχει δυνατότητες και προοπτική μάλλον για να πάει ψηλά, και αυτές είναι οι προσδοκίες του Προέδρου και όλων των οπαδών.
Που έφτιαξε και αυτό το υπέροχο γήπεδο εδώ, το οποίο δεν μπορούν βεβαίως οι φίλοι μας στην Ελλάδα μέσα από τον τηλεοπτικό φακό να δουν, αλλά είναι καταπληκτικό γήπεδο έτσι, για το Alkmaar. Μακάρι να κάνουν ελληνικές ομάδες να κάνουν τέτοια γήπεδο. Στο Λίδι. Στον αέρα πάντα η μπάλα με τον Καλατζή, ωραία. Δεν βάζει για τον Κατσιαρό. Βάζει μπάλα στον Σαρμιέντο. Δηλαδή και ο Κατσιαρός κάνει την κίνηση, ο Αργεντινός επιμένει. Θα πάρει το πλάγιο το Στάινσον. Σε μια ομάδα β' κατηγορίας και βρέθηκε μέσα σε 2 χρόνια να είναι βασικό στην εθνική ομάδα και από τους καλύτερους παίχτες στο πρωτάθλημα. Το σούτ από μακριά από τον Ηλία Κυριακίδη πάνω από την εστία. Το σημαντικό είναι ότι έχουμε συμπληρώσει 13 λεπτά και εκτός από την φάση που βγήκε με τη σέντρα σούτ στο δοκάρι του Κοτσόλη δεν υπάρχει η πίεση στην εστία του τερματοφύλακα της Λάρισσας. Ναι, και ουσιαστικά δεν ήταν σέντρα, δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν πιο πολύ γέμισμα στην περιοχή. Να τώρα αυτό που κάνει Αζέ, το Μέντες που φτάνει ανεβαίνει ψηλά. Ποιος παίζει και χαφ πολλές φορές. Ακριβώς. Γιατί είναι αυτό η φιλοσοφία του Φανγκάλ. Θέλει να βγάλει ένα παίκτη παραπάνω στο κέντρο και πάντα ένας από τους δύο στόπερ στην ανάπτυξη να ανεβαίνει. Εδώ κέρδισε την μπάλα η Λάρισα με τον Κλέιτον και τον Καλατζή. Ο Βραζιλιάνος παραπονιέται για φάουλ. Αρχαία παλιά για τον Μεντουγιάννη, είναι εύκολα ο Γκαλίτσιος, τον Κότσιο, τώρα ο Κυριακίδης. Στάινσον. Γιαλίνσκι, Όπνταμ. Πάντα το κεντρικό αμυντικό δίδυμο της Alkmaar. Μπάλα φτάνει στον Όπνταμ. Γαλίτσιος πρώτος πάνω στην μπάλα, το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Εδώ ουσιαστικά είναι η αριστερή πλευρά της Alkmaar και ο Ποκονιόλη που ήρθε γιατί σαν αριστερό μπακ από την Γκένκ. Απλά οι τραυματισμοί του Χάρς και του Μάρτενς τον έχουν αναγκάσει το Φανγκάλ να το χρησιμοποιήσει σαν αριστερό χαφ. Αλλά ουσιαστικά η θέση του είναι αριστερό μπακ. Στάινσον. Ντεζέου. Ανεβαίνει και πάλι ο Μέντες. Ο Τσιόμερ που ένα σούτ έκανε και έχει εγκλωβιστεί εκεί από τους μέσους της Λάρισσας. Ανεβαίνει ο Όπνταμ. Σέντρα του. Τσιόμερ. Υπάρχει φάουλ κοντά στη φάση ο Γεωργιανός από τον Λιακότσι, ο οποίος είδατε το παραδέχεται. Τώρα είναι σε καλό σημείο. Είναι σε καλό σημείο και λεπτά. Και το Σιόμερ που σουτάρει συνήθως δυνατά και το Μεντουγιάννη που έχει το χτύπημα με τεχνική πάνω από το τείχος και σίγουρα είναι επικίνδυνο. Ο Μεντουγιάννη πάντως φεύγει, μένει ο Γερμανός και οι υπόλοιποι φεύγουν. Αν μπορούν ο Γερμανός θα εκτελέσει το φάουλ. Ή θα κάνει πάσα στον Αγκουστίνο, ο οποίος έχει... Φεύγουν όλοι, δεν νομίζω, για να δούμε. Θα έρθει τώρα ο Μεντουγιάννη. Γιόμερ είναι που θα το εκτελέσει. Περνάει ο Κοτσόλης, μαζεύει και την μπάλα. Και νομίζω ότι θα πήγαινε out την μπάλα. Αλλά για περισσότερη σιγουριά ο τερματοφύλακας της Λάρης άνοιξε λίγο το στίχος out και λίγο και την κράτησε. Κράτησε εντός αγωνιστικού χώρου την μπάλα ο Κλέιτον και πιέζει τον Ποκονιόλη. Πίσω από τον Μέντες τον Βάτερμαν. 15 λεπτά παιχνιδιού, 0-0 Alkmaar Λάρισα. Σε ζωντανή μετάδοση από την Ολλανδία. Προσπάθεια των Βίσινη για πρόκριση στην επόμενη φάση του κυπέλου UEFA. Όπνταμ. Φιλόδοξο αυτό που θέλησε να κάνει. Ο Φωτάκης έχει χώρο, δεν θα μπορέσει να περάσει στον Καλατζή. Και εκεί ο Ντεζέου να βοηθήσει Ποκονιόλη. Πλάγι από τον Γκαλίτσιο.
προσπάθεια από τον Ποκονιόλη. Πλάγιο είναι και πάλι για τους γηπεδούχους. Στάινσον. Πάλι στον Γιαλίνς. Ο ρυθμός αυτός ευνοεί σίγουρα την Λάρισα. Και γενικά βλέπουμε και τους παίκτες της Alkmaar δεν έχουν κίνηση καθόλου. Τα χαφ τους δεν βρίσκουν τους χώρους για να κινηθούν. Μέχρι στιγμής έχει κλείσει σωστά στο κέντρο. Κάνει πολλή δουλειά η τριάδα του Κυριακή, του Σαρμιέντο και του Φωτάκη. Να, αυτή η βαθιά παλιά πάλι χωρίς αποτέλεσμα. Να άφησε ο Κατσιαρός. Η Alkmaar βέβαια που κυνηγάει και αυτό το μεγάλο ρεκόρ, να κάνει 32 αγώνες, να πάρει το ρεκόρ από την Ipswich. Έχουν 31 παιχνίδια αίτητη. Η Ipswich το έχασε το 2002 το ρεκόρ αυτό. Η Alkmaar φιλοδοξεί απόψε να παραμείνει για 32ο παιχνίδι αίτητη στην Ευρώπη. Πολύ μεγάλο ρεκόρ. Να πάρει το βαθμό. Όπταμ. Εβαίνει τώρα ο Γιαλίνς, Ζέου, κερδίζουν την μπάλα της Λάρισσας. Θα φύγει ο Καλατζής, έρχεται ο Μέντες να γυρίσει στον Βάτερμαν. Εδώ ο Μέντες Ντα Σίλβα. Εδώ φάνηκε ταχύτητα που διαθέτουν οι παίκτες της Alkmaar, ειδικά στην αμυντική γραμμή. Δεζέου πίσω στον Γιάλιντς. Αλλά βλέπουμε γενικά τους επιθετικούς Alkmaar είναι στατικοί πολύ, και αυτό είναι λείπει η κορυφή, θα έλεγα, ο Άρη πιο πολύ και λιγότερο ο Πελέ, γιατί δεν έχει αποδώσει τα αναμενόμενα με βάση την επένδυση που κάνανε. Γιατί ο Βραζιλιάνος, ο οποίος κλήθηκε και στην εθνική ομάδα κιόλας τον Αφράνιστα, αν δεν έχει παίξει. Το θεωρούν πολύ μεγάλο ταλέντο. Θα τον δούμε τα επόμενα χρόνια, φαντάζομαι. Είναι πάρα πολύ εκρηκτικός και πάρα πολύ επικίνδυνος παίκτης, ειδικά τώρα που αρχίζει να προσαρμόζεται. Και αν βελτιωθεί λίγο στην εκτέλεση, γιατί δημιουργεί πάρα πολλές φάσεις, αλλά δεν κάνει τόσα γκολ. Σίγουρα θα γίνει ένας καλύτερος επιθετικός στην Ευρώπη. Πάλι αυτή δεν πέρασε ο Μέντες για τον Όπταμ. Και ο οποίος διαμαρτύρεται γιατί δεν υπάρχουν ελεύθεροι. Δεν κάνει κανείς πάντως κίνηση. Είναι, αν φανεί από ένα γενικό, εμείς το βλέπουμε σε ένα γενικό πλάνο, δεν κάνει κανείς κίνηση από τους επιθετικούς. Είναι σταθεροί, έχουν ακροβολιστεί μπροστά και περιμένουν. Ξανάρθει μπάλα στον Όπταμ. Τώρα βγήκε ο Μεντουγιάννη. Τον πιέζουν σωστά. Και ο Καλατζής, υπάρχει φάουλ. Καλογίζει ο Γεωργιανός. μπορέσουν να τον ψάξουν με κάθετες πάσες και να έχουν τον τρίτο παίκτη που λέμε συνήθως, που έρχεται από τα άκρα ή από το κέντρο, για να δημιουργήσουν φάσεις. Είναι πολύ προβλέψιμη η Alkmaar έτσι όπως παίζει αυτή τη στιγμή. Χάθηκε εδώ η μπάλα, ο Καλατζής. Άνοιξε και ο Φωτάκης, ο Ντεζέου διόρθωσε. Να δούμε τον Ντεμπέλε. Βλέπετε και εσείς 20 λεπτά παιχνιδιού, πάντα 0-0. Τσιόμερα, Όπνταμ, ο Κονιόλη. Βγάζει τη σέντρα, επικίνδυνα, ο Κοτσόλης σωστά συνεργάζεται με τον Κότσιο και μπλοκάρει την μπάλα. Συμπληρώσαμε λοιπόν τα ίδια, να κάνουμε μία ακόμη βόλτα στον αγωνιστικό χώρο και τον Αποστόλη Τριανταφύλλου. Αποστόλη. Ο Γιώργος Ζώνης αυτό που συνεχίζει να ζητά από τους παίκτες του είναι να προσέχουν τις γραμμές, να προσέχουν τις αποστάσεις και να έχουν πιο γρήγορη σε ταχύτητα αλληλοκάλυψη. Είπατε πριν νομίζω κάτι για κρύο, Αποστόλης ειδικά, αλλά βλέπω στην κερκίδα κάποιοι οπαδοί είναι γυμνοί από τη μέση και πάνω. Εντάξει, εκεί θα μας το δείξει κάποια στιγμή ο Ολλανδός σκηνοθέτης, είναι οπαδοί της Λάρισσας που έχουν βγάλει και τις μπλούζες, άρα στο κουράγιο τους. Μέντες.
Κιόμερ. Όπτα. Το ίδιο συνεχώς παιχνίδι για την Alkmaar. Εφόσον ελαχιστοποιήσει τα λάθη στην άμυνα η Λάρισα, δύσκολα με αυτόν τον τρόπο τουλάχιστον μπορεί να δεχτεί τέρμα. Μόνο από κάποιο λάθος μπορεί να δημιουργηθεί φάση προς το παρόν. Και είναι και γραμμές κοντά της Λάρισας η άμυνα. Το κέντρο για την επίθεση. Για να το δούμε. Υπάρχει υπόδειξη, μπάλα είναι για την Λάρισα, διαφωνεί ο Μεντουγιάννιν, αλλά μπάλα είναι για τους Βυσσινοί, αργά από τον Ηλία Κότσιο. Όχι, εδώ δεν συνεννοήθηκε καλά με τον Γκάλιτσιο, είναι πολύ δυνατή παλιά. Εδώ βλέπετε τον Κότσιο, ζητούσε από τον Γκάλιτσιο να προωθηθεί, είχε κενό μπροστά. Μέντες, Όπνταμ. Ντεμπέλε πάλι με τον Νταμπίζα, ο Ντεζέου χάνει από τον Κλέιτον και τώρα είναι ο Σαρμιέντο. Αλεξάνδρου. Κατσιαρός. Υπάρχει φάουλ. Θα βγάλει και κάρτα στον Τσιόμερ. Πρώτη κίτρινη. Το παιχνίδι την αποδέχεται για το μαρκάρισμα αυτό πάνω στον Ηλία Κυριακίδη. Το 23ο λεπτό. Πολύ δυνατό το μαρκάρισμα, βλέπετε από πίσω από τον Γερμανό. Τελεστής είναι ο Φωτάκης βέβαια σε αυτές τις τιμένες φάσεις. Τώρα πάει πάρα πολύ καλά χτυπήματα. Ο Κονιόλη τώρα και Γκαλίτσιος βράζει το αίμα τους. Και ο τερματοφύλακας της Alkmaar έχει πολλές φορές προβλήματα με παίχτες που τρέχουν μπροστά του. Και σίγουρα αν το χτύπημα είναι καλό μπορεί να προκαλέσει διαδήλωση. Για να το δούμε, ο Φωτάκης εκτελεί, βγήκε ο Βάτερμαν, έδιωξε την μπάλα, έχει τραυματιστεί κιόλας. Η ευκαιρία για τη Λάρισα, δεν έχουν δει το συμπαίκτης ότι είναι στο έδαφος. Και τώρα κάνει, όχι δεν κάνει φάουλ που μου ζητάει ο Τσιόμερ, ο Κυριακίδης. Στο έδαφος πάντα ο Βάτερμαν, δεν τον έχουν δει ακόμα. Τώρα τον είδε ο Κότσης, βλέπετε κι εσείς, έχει χτυπήσει το πόδι του. Και σταματάει το παιχνίδι ο διαιτητής. Πρέπει να το έχει δει λίγο νωρίτερα εδώ και πάλι. Από την σύγκριση του Αλεξάνδρου. Είχε πρόβλημα για την περασμένη σεζόν με τους τερματοφύλακες. Και φέτος αποκτήσαν το Ρομέρο από την Ουρουγουάη σαν μεγάλο, σαν νούμερο 1, αλλά τελικά στην προετοιμασία αποδείχθηκε ότι... Παγκόσμιος μεταλλτής με την εθνική ομάδα της Αργεντινής, έτσι στο κάτω των 20, αλλά δεν τους μέχρι στιγμής. Ο Ντιντούλιτσα που είναι ο... Χτύπησε και πέρσι σοβαρά, χτύπησε στο κεφάλι, είχε χτυπήσει και φέτος είναι τραυματίας. Και ο Βάτερμαν τραυματίστηκε. Μετά πήραν κάποια στιγμή για ένα μήνα, είχαν πάρει τον Βάτερο στον παλιό τερματοφύλακα της Eindhoven. Αλλά γενικά και οι τερματοφύλακες από τη Λατινική Αμερική που έρχονται εδώ στην Ολλανδία έχουν μεγάλο πρόβλημα γιατί ζητάνε να παίζουν, να συμμετέχουν, να είναι κανονικά παίχτες όταν έχει ανάπτυξη η ομάδα. Ο Ρομέρο νομίζω ότι τον έχουν επιλέξει πια και για την μεγάλη την ομάδα. Είναι μέσα στις αποστολές, έστω και σαν τρίτος, αλλά εφόσον δεν παίζει. Σίγουρα είναι δύσκολο γιατί και ο Ντίντα, μάλλον ο Γκόμες που είναι στην Eindhoven. Το πρώτο διάστημα όταν είχε έρθει στην Eindhoven υπήρχε μεγάλη κριτική για το γεγονός ότι δεν μπορούσε να παίξει ποδόσφαιρο. Του γυρίζαν την μπάλα πίσω και έτρεμε. Δηλαδή και φοβόντουσαν όλοι πότε θα κάνει το λάθος. Και χτυπήσει τώρα πάνω, λίγο πάνω από το τετρακέφαλο μου. Πάνω το μυρό είναι δυνατό το χτυμαγί. Εμείς πάντα βλέπουμε και πλάνα από τις εξέδρες. Ελπίζω κάποια στιγμή να μας δώσει. Ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας είναι αυτός, ο Ρομέρο που λέγαμε. Αισθάνεται για κάθε ενδεχόμενο. Είναι ακόμα στον αγωνιστικό χώρο. Νάτε. Και η Λαριθνή, έστω και αν είναι κοντινό το πλάνο, βλέπετε και τους θερμόαιμους χωρίς την μπλούζα. Συνεχίζει να πιάνει ψηλά ο τερματοφύλακας της Alkmaar. Αν θα μπορέσει να συνεχίσει. Θα έχουμε
την πρώτη αναγκαστική αλλαγή. Έτσι όπως φαίνεται. Θα του δέσουν τώρα το πόδι. Το μέρος συνεχίζει να κάνει ζέσταμα. Έχουμε έτσι μια μικρή καθυστέρηση. Κουνάει το κεφάλι του λέγοντας ότι δεν μπορεί να συνεχίσει. Πάμε λίγο στον αγωνιστικό χώρο, στο Αποστόλη Τριανταφύλλου που είναι πιο κοντά. Αποστόλη. Αυτή η διακοπή έδωσε την ευκαιρία στον Γιώργο Δόνη να δώσει κάποιες οδηγίες προς τους παίκτες του. Σε ό,τι αφορά στον Καλατζή και στον Κλέιτον, τους είπε ότι πρέπει και μπορούμε να παίξουμε καλύτερα στην επίθεση και για να το πετύχουμε αυτό θα πρέπει να συνεργάζεστε καλύτερα μεταξύ σας, έτσι ώστε να μην έχετε μεγάλες αποστάσεις για να μπορείτε να συνεργαστείτε. Από εκεί και πέρα κάποιες οδηγίες προς τους κεντρώους για το πώς θα βοηθάνε την ομάδα όταν αυτή αμήνεται. Ζήτησε να είναι πολύ πιο γρήγοροι στις αντιδράσεις τους. Πάντως μέχρι τώρα, και ενώ έχουμε φτάσει στο 27ο λεπτό με αυτή την καθυστέρηση, Λάρισα έχει καταφέρει περίφημα να κλείσει χωρίς και ένα πλάνο και πάλι από τους οπαδούς των Βυσσινή με τους γυρίτσους χωρίς τις φανέλες. Μεγάλη εκδρομή πάντως έχουν κάνει, πάρα πολλοί κόσμος. Έχουν έρθει και αρκετοί Έλληνες από γύρω εδώ από Βέλγιο, Ολλανδία, Γερμανία. Βάτερμαν Κουτσένι δεν βλέπω αν θα καταφέρει να συνεχίσει πάνω εκεί στον τετρακέφαλο. Μέχρι να ζεσταθεί τουλάχιστον, φαντάζομαι, μέχρι να ζεσταθεί καλά ο Ρομέρο. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Αδύνατο να συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο. Σωστά ο διαιτητής πάει πίσω εκεί που σταμάτησε την φάση για να έχουμε συνέχεια. Πάει μπάλα στον Κοτσόλη και μετά από αυτή την τρίλεπτη περίπου διακοπή θα έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι και για να μην μπορείς καταφέρει μέχρι να γίνει αλλαγή να εκμεταλλευτεί η Λάρισα. Τραυματισμό του Ολλανδού τερματοφύλακα. Στάινσον. Αγκουστίν κερδίζει το φάουλ. Ωραίο πλάνο και πάλι από την κερκίδα με τους Λάρισινους. Όμπταμ. Ο Κονιόλη. Εύκολα τον σταματήσει ο Φωτάκης. Όμπταμ. Ο Μπέλε βγήκε αρκετά, μήπως μπορέσει και πάρει την μπάλα. Ο Φωτάκης, Όμπταμ, καλύπτει με το σώμα του. Γιαλίνς. Αγκουστίν, ο Ντεμπέλε. Αριστερής ο Βέλγος. Έρχεται και κλείνει ο Νταμπίζας όσο χρειάστηκε. Γιαλίνς ανεβαίνει. Στάινσον. Γιαλίνς. Λάθος. Από το κλείσιμο και από το pressing βγαίνει μπάλα. Το θέμα είναι να μπορέσει η Λάρισα να βρεθεί μπροστά και να δημιουργήσει ευκαιρία με τον Γκαλίτσιο που περνάει εξαιρετικά από τον Ποκονιόλο. Παίρνει το φάουλ. Κακώς διαμαρτύρεται ο Βέλγος. Φαίνεται πόσο καλά πρεσάρει η Λάρισα, γιατί κάνει πολύ εύκολο το λάθος όταν βρίσκει κάτω από πίεση η Alkmaar, παίχτες της Alkmaar. Και το θέμα είναι να μπορείς να εκμεταλλευτούν τους κενούς χώρους που υπάρχουν πίσω. Γιατί η Alkmaar τουλάχιστον επιθετικά δείχνει να μπορεί να βρεθεί, να βρει τους χώρους. Και σίγουρα η επιλογή του με τον Γιάννη στην κορυφή της επίθεσης είναι λίγο δεν το έχει βγει. Ναι, δεν το δικαιώνει καθόλου. Και δούμε για αυτό το φάουλ με τον Φωτάκη και πάλι. Μέσα στην περιοχή όλος ο κόσμος. Η κεφαλιά, πέφτει ο Βάτερμαν από τον Κότσιο και μπαζεύει την μπάλα. Βλέπετε με δυσκολία σηκώνεται. Καλή φάση αυτή για την Λάρισα από το φάουλ του Φωτάκη και την κεφαλιά. Το κέντρο όμως του τέρματος, έστω και τραυματίας ο λάθος τερματοφύλακας μπόρεσε και μάζε Μέντες. Αγκουστίν και Αλίνς Μέντες. Όπτα. Ο Κονιόλη και Γκαλίτσιος. Ήρθε να βοηθήσει ο Φωτάκης. Όπτα. Σαρμιέντο. Τον Κυριακίδη σε ένα χώρο που είναι ο Ντεζέο με τον Τσιόμερ. Έχουν μαζευτεί τώρα τουλάχιστον 7-8 ποδοσφαιριστές. Πολύ μικρό χώρο. Θα γίνει σε λίγο και αλλαγή. Πέρασε μπροστά από τον Αποστόλη Τριανταφύλλου ο εμβληματικός τερματοφύλακας. Αποστόλη, πέρασε μπροστά σου, του έδωσε εντολή ο Βανχάλ να ετοιμαστεί, έτσι. Ναι, είδα και πριν τον γιατρό των Ολλανδών να δείχνει αλλαγή, γιατί ο Βάτερμαν δεν μπορεί να συνεχίσει και αυτό νομίζω είναι εμφανές.
Εδώ είναι ο Αργεντινός τερματοφύλακας, θα μπει σε λίγο. Όπταν που δίνει στο Τζιόμερ. Όλα αυτά βεβαίως ευνοούν την Λάρισα, καθώς η Αλκμαρ δεν έχει πιάσει ακόμα αριθμό στο παιχνίδι της, που είναι πολύ σημαντικό. Η Λάρισα παίρνει αυτό το 0-0 και δεν έχει κινδυνεύσει ουσιαστικά. Καθόλου. Εκτός, επαναλαμβάνουμε, από μια φάση του 4 λεπτό, από μια σέντρα που μπήκε στο δοκάρι του Κοτσόλου. Ο Γκάλιτσιος και πάλι έχει νικήσει με έξιμης κατακράτωση εκεί τον Ποκονιόλη. Ο Σαρμιέντο, ο οποίος πρέπει να ανεβάσει και αυτός λίγο την απόδοσή του στο κέντρο δημιουργικά. Εδώ κακή συνεννόηση. Αλεξάνδρου και του Καλάτζη. Πολύ νωρίς ο Αλεξάνδρου μέσα και ουσιαστικά δεν είχε φόρμα να κινηθεί ο Καλατζής. Καθυστερούν απλώς για να γίνει η αλλαγή οι παίκτες της Αλκμαρ, όχι για κάποιον λόγο, για να ετοιμαστεί ο Σέρχιο Ρομέρο. Βγάζουν τώρα την μπάλα ακριβώς για να γίνει η αλλαγή. Το 31ο λεπτό. Αναγκαστική αλλαγή, το χειροκρότημα βέβαια. Βασικός φέτος στην κατάκτηση του Euro, έτσι στο τελικό με την Αγγλία έπιασε και τα πέναλτι ο Βάδερμαν. Αλλά στο χτύπημα εκεί εδώ την ξαναβλέπουμε την φάση, το χτύπημα με τον Αλεξάνδρου πάνω στο μυρό, εκεί τον βρήκε με τη λεκάνη περισσότερο και τον βρήκε δυνατό χτύπημα. Σίγουρα αυτές οι επαφές και όταν είναι και με κάτω από ταχύτητα, το χτύπημα συνήθως φαντάζει αρκετά δύσκολο για τον τερματοφύλακα και ειδικά για τον τερματοφύλακα που δεν βρίσκεται τόσο πολύ κίνηση όπως οι παίκτες που βρίσκονται μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Κυριακίδης γυρνάει σωστά και αυτό στην μπάλα. Fair play στον Ρομέρο. Αλλά εδώ βλέπουμε γενικά το καλό στήσιμο της Λάρισσας, γιατί δεν αφήνει την Αλκμαρ να αναπτυχθεί καθόλου από πίσω. Και αυτό είναι το όπλο τους βασικά, γιατί να βγάζει παίκτες από πίσω και να κάνουν να παίζουν κάτω στον επιθετικό και να έχουν παίκτες που έρχονται από πίσω, τα χαφ ουσιαστικά. Αλλά βλέπουμε ότι και στην επίθεση έχουν πρόβλημα, αλλά και από πίσω δεν μπορούν να ανεβάσουν καθόλου. Διαβασμένος πάρα πολύ ο Γιώργος Δόνης μέχρι στιγμής στο σύστημα της ομάδας. Γκαλίτσιος. Όταν βγήκε έμπειρος, δίνει στον Ποκονιόλη και τώρα ο Τιόμερ. Για να δούμε αν εδώ μπορέσει να βγάλει Αλκμαρ. Όχι, γιατί δεν μπορεί να βγάλει, δεν έχει την ταχύτητα και δεν ξέρει τη θέση. Είναι πολύ δύσκολο. Κατσιαρός έδιωξε παρακινδεμένα. Ο Κότσιος βγαίνει. Αλεξάνδρου, Κυριακίδης και από τον Φωτάκη. Ωραία με το εξωτερικό η Μπαλιά. Για να δούμε τον Καλατζή αν μπορέσει. Με τον Γιαλίνς είναι πιο γρήγορος μπροστά στη φάση. Ανοίγει ο Ρομέρο. Μέντες τυχερός εδώ τερματοφύλακας της Αλκμαρ. Στάινσον, Ντεζέου. Νεύει και ο Αγκουστίν. Τίποτα, του παίρνει την μπάλα ο Κατσιαρός και ο Σαρμιέντο παγώνει. Παίρνει το παιχνίδι. Κυριακίδης μπόρεσε και έδιωξε. Λέκτον δεν κράτησε. Λίγη ενθάρρυνση από την κερκίδα τώρα για τους παίκτες της Αλκμαρ. Ο Όπταμ βέβαια δεν μπορεί εκεί να περάσει. Παίρνει το πλάγιο από τον Κλέιτον πάντως. Μέντες. Ο Μπελέ γύρισε για τον Όπταμ και πάλι. Το θα σηκώσει την μπάλα επικίνδυνα, θα περάσει κεφαλιά τον Ζιόμερ και δεν υπάρχει γκολ, υπάρχει υπόδειξη για offside παρά τα πανηγύρια. Υπάρχει υπόδειξη στο βάθος, πάντως εδώ πιάστηκε στον ύπνο λίγο. Καθώς θα μπορούσαν να διώξουν την μπάλα για να την ξαναδούμε εδώ τη φάση. Βεβαίως σωστή είναι η υπόδειξη στην αρχή και όχι στον Ζιόμερ. Μπορείτε να πίσω, αλλά εδώ στην αρχή με τον Γιάννη είναι offside. Σωστά στη συνέχεια ο Ζιόμερ κινήθηκε έξω στο δεύτερο δοκάρι, αλλά έγκαιρα στο βάθος ο δεύτερος βοηθός. Ας αν συμφωνεί όχι ο Βαρχάλ. Έχει σηκώσει την σημαία του. Και αυτό είναι το όπλο του Τζιόμερ, ο οποίος βγαίνει πολύ καλά από το χώρο του κέντρου. Παίζει πάρα πολύ καλά ανάμεσα στις γραμμές, θα έλεγα, της επίθεσης και του κέντρου. Και βγαίνει σαν κρυφός. Εδώ κινήθηκε πάρα πολύ έξω στο δεύτερο δοκάρι. Σε μια φάση που
θα έπρεπε ίσως να έχει καθαρίσει το κεντρικό εκεί αμυντικό δίδυμο. Γιατί και ο Μεντουγιάννη ουσιαστικά πήγε στη μονομαχία, δεν είναι καθόλου καλός ο Πικεφάλη. Τίποτα, η μπάλα μέσα στο γήπεδο δεν μπορούσε να την κρατήσει ο Αγκουστίν. Πλάγιο είναι για την Λάρισα με τον Κατσιαρό. Ακόμη 9 λεπτά για να ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο. Βέβαια θα έχουμε σίγουρα καθυστερήσεις με τον τραυματισμό του Βάτερμαν. Όμπταμ εδώ έχει τώρα πολύ χώρο και πρέπει να βοηθήσει στο μαρκάρισμα ο Κλέιτον. Έρχεται τον πιέσει ο Φωτάκης. Όμπταμ που έκανε και την προηγούμενη σέντρα. Ο Σαρμιέντο έξω να γυρίζει την μπάλα στον Κοτσόνη. Αυτός είναι ο Μπάρι Όμπταμ. Ένα φεγγάρι πέρασε από την εθνική ομάδα. Πέρασε από την εθνική και ήταν βασικός σχεδόν σε όλα τα προκριματικά πριν το παγκόσμιο κύπελλο. Και όταν ανακοίνωσε την αποστολή του Φαμπάστα για το παγκόσμιο κύπελλο δεν ήταν και του τύχησε πάρα πολύ, γιατί η επόμενη χρονιά η περσινή του δεν ήταν τόσο καλή. Και σίγουρα όταν είσαι σε όλη την περίοδο των προκριματικών και δεν πας στην αποστολή, σίγουρα. Και ειδικά αυτός που ήταν σε ηλικία 29 ετών, θα έχει λογικά και άλλη ευκαιρία για αυτό. Ο Αγκουστίν ανεβαίνει τώρα, ο Στάινσον από τις ελάχιστες φορές που έχει ανέβει ο Ισλανδός. Η σέντρα του βγήκε, ο Κότσιος πρώτος πάνω στην μπάλα. Σαρμιέντο δεν μπόρεσε να διώξει, ο Τιόμερ ήρθε. Δεύτερη ενέργεια πίεση ο Αργεντινός, πιέζει και ο Αλεξάνδρου. Σαρμιέντο με 3 εκεί, κρατάει την μπάλα. Ο Κατσιαρό δυνατά. Αλατζής βέβαια δεν μπορεί εκεί να προλάβει. Πίσω τον Ρομέρο. Όμπταμ. Μέντες. Πιέσανε και λίγο να του πάρουν την μπάλα. Ο Μέντες ανεβαίνει και πάλι. Ο Τάκης έρχεται να παραχωρήσει το πλάγιο. Ο Μέντες που έχει του δώσει πολλές λύσεις στην άμυνα από τότε που επανήλθε, γιατί στο κακό ξεκίνημα της ομάδας ήταν τραυματίας και κάνα πολύ εύκολο το λάθος πίσω και κάθε λάθος που κάναν το πληρώνανε. Και από τότε που επανήλθε ο Μέντες μόνο θετικά αποτελέσματα έχουν και έχουν σε αρκετά παιχνίδια κρατήσει το 0. Έχει εμπειρία γιατί έχει αγωνιστεί και στον Άγιαξ και σίγουρα ένας παίκτης που δίνει πολλές λύσεις πίσω, γιατί έχει πάρα πολύ καλή τεχνική, αλλά και είναι και καλός αμυντικός και είναι και γρήγορος. Το Γιαλίνς στον Ντεζέου. Εδώ βλέπουμε το Στάινσον να παραπονιέται να παίρνει την πλευρά. Δεν παίρνει την μπάλα. Δεν παίρνει την μπάλα γιατί όλο το παιχνίδι σας γίνεται από τα αριστερά πάρα πολύ. Χωρίς να της έχει βγει εδώ. Θα κάνει και ο Αγκουστίν, θα τραβήξει, θα δει και την κάρτα βεβαίως. Δεύτερη κίτρινη στον Φωτάκη. Έχασε την μπάλα και τράβηξε την Έλληνα μέσω εδώ ο Αγκουστίν. Βλέπω σίγουρα θα έχει αλλαγές ο Φανγκάλ στο ημίχρονο. Νομίζουμε ότι έχει πάρει και ο Τιόμερ στο 23ο λεπτό. Είδαμε ξανά την φάση στην οποία ο Αγκουστίν, το Σουρινάμι καταγωγή του, πήρε την κίτρινη. Τον αρχηγό τουλάχιστον τον Ταμπίζα. Ο Κονιόλη έβγαλε την μπάλα. Πλάγιο. Πάμε ξανά για το τελευταίο αυτό 5 λεπτό. Τον αγωνιστικό χώρο και τον Αποστόλη Τριανταφύλλου, αφού δούμε την προσπάθεια του Κλέιτον έχει βγει. Είναι για την Αλκμαρ. Αποστόλη. Ο Γιώργος Ζώνης σίγουρα είναι ευχαριστημένος από την αμυντική λειτουργία της ομάδας του, ωστόσο συχνά πυκνά εκφράζει τα παράπονα στους παίκτες του για την επιθετική ανάπτυξη της ομάδας. Ζητάει λοιπόν από τους παίκτες του να μην κρατάνε τόσο πολύ την μπάλα, να παίζουν με τη μία, έτσι ώστε να μην προλαβαίνει η Αλκμαρ να οργανωθεί στην άμυνα. Λάρισα που σίγουρα μετά το 2-2 αυτό την ερεμβέριξη με την Ζενίτ, ίσως να μην της φτάνει και η ισοπαλία στο τελευταίο παιχνίδι με την ομάδα του Άγγελου Χαριστέα. Θα χρειαστεί συνδυασμός αποτελεσμάτων. Αλλά σημαντικό να πάρουν κάποιο θετικό αποτέλεσμα και σήμερα πρέπει να εκμεταλλευτούν την κακή κατάσταση που βρίσκεται η Αλκμαρ. Δεν θα έλεγα κακή, θα έλεγα μάλλον η Λάρισα τους υποχρεώνει να. Και έχει κλείσει πολύ καλά. Ο Αγκουστίν γύρισε και αυτός αρκετά πίσω, δίνει στο Στάινσον. Ο Ισλανδός πήρε και πάλι την μπαλά. Αγκουστίν. Στάινσον. Τώρα στον αέρα, εκεί πρέπει να καθαρίσει ο Βέβα και υπάρχει και φάουλ πάνω στον Κοτσόλη. Αφήνει ο Γεωργιανός. Μάζεψε ο Στέφανος Κοτσόλης, καθώς ο Τσιόμερ, θα δείτε στο τελείωμα της φάσης, πήγε για την μπάλα, αλλά για τον τερματοφύλακα της Λάρισσας εδώ, που σπρώχνει με τον αγώνα του. Συνέχεια από τον Κοτσόλη. Γιαλίνς βγήκε δυνατά.
Μπάλα είναι για την Λάρισα. Φάουλ του κερδίζει ο Κατσιαρός. Σήκωσε ψηλά το πόδι του με του Γιάννη. Σαρμιέντο. Συνδυαστεί με τον Αλεξάνδρου. Γρήγορα ο Στάινσον. Βγάζει πλάγιο. Κλέιτον μέσα στην περιοχή, έχει βγει η μπάλα. Το γύρισμά του δεν θα έχει συνέχεια. Άφησε ο Βραζιλιάνος εδώ. Άφησε λίγο την μπάλα, μήπως μπορέσει να εκμεταλλευτεί, αλλά έχει τόσο αγωνιστικό χώρο. Συνέχεια από τον Ρομέρο με το ελεύθερο. Δεν βλέπουμε τη δυσκολία του. Άσχημα γύρισε την μπάλα, δεν μπόρεσε ο Καλατζής να την κρατήσει τόσο αγωνιστικό χώρο. Όπταμ. Κάνεις δεν υπάρχει ελεύθερος παίκτης, έτσι αναγκαστικά η μπάλα πάει πίσω στον Μέντες. Αγκουστίν που έχει κίνηση από τους επιθετικούς και από τα Αγκουστίν έχει περάσει τελευταίες φάσεις λίγο κεντρικός και έχει αφήσει τον Τεζέο να πηγαίνει λίγο πιο δεξιά. Πώς μπορέσει να βγάλει κάποια παλιά εδώ με τον Γιάννη. Φέρει την μπάλα στο αριστερό. Καλή γλυκιά σέντρα, η κεφαλιά από τον Ντεμπέλα. Από την άλλη πλευρά από Κονιόλη τον έχουν ξεχάσει. Το σουτ, η προβολή είναι θετική από τον Νταμπίζα Τσιόμερ. Εδώ είναι η πιο επικίνδυνη στιγμή για την Λάρισα. Δεν έχει τελειώσει η φάση με τον Όπταμ. Με τον Κλέιτον εκεί. Δεν μπορούσε η μπάλα να είναι και για τη Λάρισα. Κοντά στη φάση ο Γεωργιανός, δίνει στην Αλκμαρ. Ο σκηνοθέτης Ολλανδός επιλέγει να μας δώσει την προηγούμενη φάση, ενώ παίζεται το παιχνίδι με τον Ποκονιόλη και την επέμβαση από τον Νταμπίζα. Ντεμπελέ έχει κάνει κίνηση, βγάζει και την σέντρα. Θα διώξει ο Κατσιάρος. Ντεζέο. Και εδώ δεν έχουμε δει καθόλου και τον Ντεζέο, ο οποίος κάνει πάρα πολύ συχνά κάθετες κινήσεις στην περιοχή μέσα και εδώ δεν έχει βρει καθόλου τους χώρους για να κινηθεί. Κλέιτον εδώ έβαλε το κορμί του, πήρε και το φάουλ από τον Όπταμ. Από την προηγούμενη φάση ήταν η μοναδική που βρέθηκε αφύλακτος παίκτης μέσα στην περιοχή της Λάρισα μετά από 43 λεπτά παιχνιδιού. Και εδώ τώρα είναι σημαντικό να κλείσει το ημίχρονο με 0-0 χωρίς να δεχτούν γκολ. Θέλουμε ένα λεπτό ακόμη, είμαστε στο 44ο λεπτό και πόσα λεπτά οι καθυστερήσεις θα είναι. Λογικά πρέπει ένα δίλεπτο. Με τον τραυματισμό του Βάτερμαν. Σκόμερ με τον Ηλία Κυριακίδη. Ντεζέου έχει αλλάξει, επαναλαμβάνω, στα τελευταία 5 λεπτά έχει πάει στα δεξιά και έχει έρθει κεντρικός ο Αγκουστίν. Ποκονιόλη δεν θα την προλάβει, δυνατόν. Τον Γκαλίτσιο στον Κλέιτον. Ωραία Βραζιλιάνος. Φάουλ που κερδίζει Λατζής από το Γιαλίντς. Ξανά τη φάση. Κότσιος και Νταμπίζας ξανά στην περιοχή του Ρομέρο. Αφήνει αυτή τη φορά ο Φωτάκης. Τον Αλεξάνδρου για να το χτυπήσει με το αριστερό, να πάει προς την εστία η μπάλα. Μπορεί να δημιουργήσει και ο Νταμπίζας και ο Κότσιος. Για να δούμε, εκτελεί ο Αλεξάνδρου, περνάει ο Ρομέρο επικίνδυνα στην αγκαλιά του. 30 λεπτά το καθυστερήσεων, σωστά. Νομίζω θα ακούσαν πάρα πολλές φωνές στο ημίχρονο οι παίκτες της Αλκμαρ γενικά για την εμφάνισή τους, το Φαγκάλ. Και σίγουρα στο δεύτερο μήχρονο θα έχουν... Έχει χάσει βέβαια μια αλλαγή τώρα ο Φαγκάλ, έτσι, με τον Ρομέρο. Φύλακα. Σίγουρα. Και αν δούμε ότι και ο Πελέ και ο Γένερ παραπονιόντουσαν, είχαν κάποια προβλήματα, δεν ήταν 100% έτοιμοι, σίγουρα. Πόσες είναι οι επιλογές. Αλεξάνδρου. Γκαλίτσιος. Και πάλι ο Κύπριος. Βιάστηκε εδώ. Όπως και ο Αγκουστίν. Πολύ δυνατή η παλιά του. Μπράβο Ντεμπέλε.
Γκαλίτσιος. Αλεξάνδρου. Λάθος μεταβίβασή του. Καθυστέρησε αρκετά ο Ντεμπέλε και έβγαλε στον Στάινσον. Έρχεται ο Κλέιτον να τον κλείσει. Πίσω, όχι, κλείσανε, πρόλαβαν και έκλεισαν, παρότι στο ξεκίνημα δημιουργήθηκε προϋπόθεση για την Αλκμαρ. Μέντες θέλει να βρει τον Στάινσον, ο Κατσιαρός σωστά. Στάινσον. Μέντες. Όπνταμ. Αγκουστίν. Καλίνς για τον Στάινσον. Πίσω από τον Ισλανδό και πάλι Αγκουστίν. Τρίγον έγινε, χωρίς όμως να βρεθεί ελεύθερος χώρος. Αλλαγή παιχνιδιού. Όπνταμ, Τσιόμερ. Καλίνς ανεβαίνει. Και ο Στάινσον. Βγαίνει ο Κατσιαρός. Δεν θα μπορέσει να βγάλει τη σέντρα, τον έκλεισε καλά. Αξιζλάρισε Σαρμιέντο. Καλατζής Σαρμιέντο. Κρατήσει τώρα την μπάλα. Αυτή η παλιά είναι εύκολη υπόθεση για τους αμυντικούς της Αλκμαρ. Ρομέρο. Σύριγμα της λήξης από τον Γεωργιανό διαιτητή. Η Λάρισα εκτός από την φάση του 4ου λεπτού και το δοκάρι από τη σέντρα του Αγκουστίν έχει σταθεί πάρα πολύ καλά στον αγωνιστικό χώρο. Έχει κλείσει όλους τους διαδρόμους για την ομάδα του Λουίς Βαν Χάλ. Παίρνει αυτό το 0-0, αποτέλεσμα που σίγουρα θα ήθελε σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Εμείς πάμε να επιστρέψουμε για λίγο ήχο και εικόνα στην Αγία Παρασκευή για τα διαφημιστικά και θα επιστρέψουμε εδώ και πάλι για το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης. Να παίξει πιο πολύ από τα άκρα. Θυμίζω βέβαια ότι, να πω μάλλον ότι τα δύο τελευταία παιχνίδια UEFA για την Alkmaar εδώ 0-0 το αποτέλεσμα. Τις προηγούμενες πάνε για το ρεκόρ. Ναι, πάει για το ρεκόρ βέβαια μένει, αλλά 0-0 ήταν, δεν έχει βάλει γκολ. Ξεκινάει λοιπόν και το δεύτερο ημίχρονο. Τερματοφύλακας ο Ρομέρο, Στάινσον, Μέντες, Γιαλίνς, Όπνταμ, Ντεζέου, Αγκουστίν, Ποκονιόλη, Τσιόμερ, Μεντουγιάννιν και Ντεμπέλε. 11 για την Alkmaar και για την Λάρισα ο Κοτσόλης. Γκαλίτσιος και Κατσιαρός στα δύο άκρα, Νταμπίζας, Κότσιος, Σαρμιέντο, Κυριακίδης, Φωτάκης, Κλέιτον, Αλεξάνδρου και ο Καλατζής. Η 11 για τον Γιώργο Δόνη. Οι 11 που συνεχίζουν σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Τσιόμερ έχει χώρο τώρα. Τον Ντεζέου που έχει μεταφερθεί στο δεξιάκρο. Το σουτ καλό. Ο Κοτσόλης είχε τη φάση σωστά. Παίρνει θέση και μπλοκάρει την μπάλα. Είδαμε και πάλι σε επανάληψη σουτ από τον Ντεζέου που δεν έχει πάρει ούτε αυτός πολλές πρωτοβουλίες. Μέντες, πίσω η μπάλα. Ρομέρο. Στην κεφαλιά ο Κότσιος, έρχεται Κατσιαρός. Ο Κονιόλη. Όχι, αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα της Alkmaar. Φαίνεται ότι δεν μπορούν να πηλιέσουν μέσα από την περιοχή και προσπαθούν με μακρινά σουτ να γίνουν επικίνδυνοι. Η μοναδική φάση που μπήκαν στην περιοχή είναι το γκολ που τους ακυρώθηκε σωστά, καθώς ήταν offside με τον Γιάννη. Μόνο σουτ έξω από την περιοχή. Μπάλα είναι για την Λάρισα με τον Κατσιαρό. Ωραία η κίνηση του Κλέιτον, έξυπνα. Καλατζής μπήκε σφίνα ο Αλεξάνδρου, αλλά ο Καλατζής έχασε από το Γιαλίνς. Εδώ είναι φάουλ από τον Κλέιτον που θα δει την κίτρινη, πρώτη κίτρινη σε παίκτη της Λάρισσας. Κλέιτον που έβλεπε να φεύγει στην κόντρα, βάλε το πόδι του εκεί. Αρκετά έξυπνο. 47 κίτρινη αυτή για το μαρκάρισμα του Βραζιλιάνου στο Γιαλίνς.
Στάινσον έχει ζητήσει την μπάλα και σε αυτόν θα πάει, αλλά είναι πολύ δυνατή. Δεν θα προλάβει να την κράτησε ο Ισλανδός εντός αγωνιστικού χώρου. Φαίνεται τουλάχιστον το ξεκίνημα γιατί παίζουν πιο πολύ πλέον από τη δεξιά πλευρά. Προσπαθούν μάλλον. Νομίζω ότι σε όλο το πρώτο ημίχρονο, κυρίως από τα αριστερά, αναπτύχθηκε η Αλκμαρ. Τώρα η μπάλα δεν θα φύγει από την περιοχή της Λάρισσας. Για Λίντς. Μέντες. Όπταμ. Για Λίντς ο Στάινσον. Κιόμερ. Αγκουστίν. Ωραία η κίνηση, όλοι μαζί. Η Λάρισα πήγε από τα δεξιά και έκλεισε τώρα. Φάνηκε για λίγο και στο πλάνο σας. Πολύ συμπαγή, δεμένη σε όλες τις γραμμές της και κινείται δεξιά και αριστερά όλοι μαζί η ομάδα. Πολύ σημαντικό. Αρκετά έξυπνα. Εδώ ο Νταμπίζας βγαίνει δυνατά τον Τιόμερ, διώχνει Αλεξάνδρου. Και αν ουσιαστικά γίνει λίγο πιο επικίνδυνη η Λάρισα επιθετικά, μπορεί σίγουρα να πάρει κάποιο θετικό αποτέλεσμα, γιατί και θα όσο περνάει η ώρα σίγουρα η Αλκμαρ θα έχει αρκετά κενά πίσω. Ο Κατσιαρός ψάχνει κάποιον ελεύθερο παίκτη, συμπαίκτη του, περιμένει. Στάινσον. Κυριακίδης. Σαρμιέντο, Κυριακίδης, στα δεξιά είναι ο Γκαλίτσιος, τον βλέπει ο Κυριακίδης. Βγάζει την μπάλα. Γκαλίτσιος έχει χώρο και θα ανέβει. Κλέιτον για τον Κατσιαρό. Και αυτό σε ωραία η κίνηση για τον Αλεξάνδρου. Μέσα στην περιοχή ο Κύπριος στο σουτ. Μπλοκάρει ο Ρομέρο, καλή κίνηση από τους παίκτες της Λάρισας που βγήκαν έξυπνα από την πολύ ωραία παλιά του Κατσιαρού και την κίνηση που κάνει στον κενό χώρο Αλεξάνδρου. Πολύ καλή ανάπτυξη και με υπομονή θα γυρίσαν την μπάλα και την κατάλληλη στιγμή έγινε η κίνηση κάθετα και βρέθηκε σε φάση για να κάνει το σουτ. Το πιάσε γεμάτο του Αλεξάνδρου. Έπεσε ο Ρομέρο και μάλιστα εδώ υπάρχει η απομάκρυνση της μπάλας από τον Νταμπίζα. Γαλίτσιος. Παλατζής. Διόρθωσε ο Στάινσον καθώς μπήκε σφίνα ο Αλεξάνδρου. Διάδοχος του Στάθη Αλονέστη στα αριστερά. Καλές επιλογές από την Λάρισα σε παίκτες, παρότι δεν έχει το budget έτσι τον μεγάλο. Ακριβώς. Απλά το θέμα είναι ότι παίζουν αρκετά καλά να γίνουν πιο ουσιαστικοί, να σημειώσουν κάποια γκολ και είναι σημαντικό για την αυτοπεποίθηση της ομάδας γενικά. Για να μπορέσουν γιατί έχουν καλή ομάδα, παίζουν καλό ποδόσφαιρο. Αλλά το θέμα είναι ότι οι καλές τους εμφανίσεις δεν μετουσιώνονται με καλά αποτελέσματα. Και αυτό σίγουρα, επειδή έχουν και νεανική ομάδα, επιδράει αρνητικά στην ψυχολογία πιο πολύ. Μην ξεχνάμε σήμερα, επαναλαμβάνω ότι λείπει ο Μπακαγιόκο, έτσι που είναι πάρα πολύ σημαντικός παίκτης σε όλο αυτό το σύστημα. Τώρα προσέξτε την κάθε κίνηση του Ντεζέο, αυτό που είπα ότι. Που έκανε για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά. Αλλά δεν βγήκε η παλιά από τον Μεντουγιάννη. Αλεξάνδρου. Κράτησε παραπάνω. Διορθώνει τον Κότσιο. Μπάλα φτάσει στον Κατσιαρό. Αλεξάνδρου απλώς να διώξει την μπάλα εδώ και όχι να δώσει συμπέκτη του. Κιόμερ. Του Γιάννη. Απλά κοιτάξτε τώρα τον Κονιόλη τρέχει από αριστερό χάφ να βγει στην κορυφή. Αλλά καθυστέρησε πάρα πολύ ο Ντεμπέλε. Κιόμερ από πολύ μακριά το σουτ. Βάλε το κεφάλι ο Κότσιος. Γκάλιτσιος θέλησε να διώξει, δεν το πιασε. Πλάγιο για την Αλκμαρ που είναι λογικό να ανεβάσει την πίεσή της, να ζητήσει στο ξεκίνημα αυτό του δευτέρου ημιχρόνου τον γκολ. Τον Όπταμ. Σαρμιέντο βγάζει και πάλι από την άμυνα της Λάρισσας.
Αυτή δεν ήταν καλή επιλογή από τον Κυριακίδη. Να έχει υπομονή και να ήταν πιο ήρεμος. Να κοιτάξει δεξιά τον Κλέιτον. Για στην διώξη μπάλα έφτασε στον Ρομέρο. Και ο Νταμπίζας χαρίζει τη φάση ψηλά. Αλλά είναι γενικά πολύ προβλέψιμη με Alkmaar στον τρόπο ανάπτυξης της πλέον. Αν με τον Καλατζή θα πάει σε ένας με έναν. Μόνος το Καλατζής βρίσκει χώρο. Όχι, το σουτ δεν είναι καλό. Θέλησε να βρει λίγο χώρο, να πιάσει με φάλτσο το σουτ, δεν του βγήκε. Σίγουρα αν πιστεύει πιο πολύ η Λάρισα μπορεί να γίνει πιο επικίνδυνη. Γιατί βλέπουμε ότι η Alkmaar διαθέτει αυτή τη στιγμή τα στοιχεία που τη χαρακτηρίζουν, δεν μπορεί να τα βρει στο γήπεδο, δεν βγαίνουν καθόλου. Και όλα αυτά είναι αποτέλεσμα της καλής λειτουργίας της Λάρισσας. Και απλά θα πρέπει να τολμήσει πιο πολύ επιθετικά η Λάρισα να ρισκάρει για να μπορέσει να γίνει πιο επικίνδυνη. Εδώ η παλιά για τον Στάινσον. Με τον Γιάννη έκανε κίνηση, πήρε την μπάλα, αλλά την σηκώνει εκεί στον Τεζέο. Ο οποίος δεν έχει καμιά τύχη με τον Ταμπίζα. Κλέιτον κλείστησε. Αγκουστίν. Στάινσον. Μέντες. Ανεβαίνει τώρα. Βγάζει τον Τσιόμερ. Στην αρχή της φάσης έχει γίνει φάουλ. Γεωργιανός καταλογίζει Αγκουστίν. Στένσον. Ωραίο το pressing από τον Αλεξάνδρου. Η μπάλα αναγκαστικά θα πάει πίσω στον Ρόμερ. Γιάλιντς. Μέντες. Ρομέρο. Και πάλι στατική. Όλοι οι παίκτες της Alkmaar αναγκάζεται να κάνει μια βαθιά μπαλιά. Τερματοφύλακας της. Διώξε Νταμπίζας. Φωτάκης. Γκαλίτσιος παίρνει το φάουλ. Έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ τον Ποκογιόλη από τα δεξιά. Είδαμε ξανά το φάουλ που κέρδισε ο Γκαλίτσιος. Φωτάκης. Σαρμιέντον χάνει την μονομαχία. Τεμπέλε που έχει βγει στα άκρα. Αλλάζει για τον Ποκονιόλη. Χαμηλή σέντρα από τον Βέλγο χωρίς το τελικίνδυνο Οπτάμ. Τελέ έκανε κίνηση εδώ. Ταμπίζας γίνει δυνατά. Πήγε δυνατά αλλά λίγο βιαστικά. Και ξανά. Σε καλή θέση αυτό το φάουλ για την Alkmaar. 55ο λεπτό. Τώρα είναι ο Μεντουγιάννη. Ο Στάινσον τον βλέπετε στο άκρο της οθόνης σας, προς τους οπαδούς της Alkmaar. Τους ζητάει να τους ενισχύσουν, να φωνάξουν λίγο παραπάνω. Γιατί είναι το γήπεδο, θυμίζει είναι πρωταφείο, δεν είναι μόνο οι οπαδοί της Λάρισσας ακούγονταν. Κάνουμε τώρα τον Μεντουγιάννη, τον Τσιόμερ. Τσιόμερ τελεί πάνω στο τείχος. Ο Στάινσον τώρα στην περιοχή βγήκε, τον έκλεισε πολύ καλά Κατσιαρός και ο Ηλίας Κυριακίδης θέλει να βρει τον Καλατζή. Θα τον ακουστεί στον Μέντες. Μπάλα στον αέρα. Γκαλίτσιος, Φωτάκης. Προϋποθέσεις τώρα για την Λάρισα. Πρόλαβε Αγκουστίν και έκοψε και το γύρισμα δεν είναι πολύ καλό για τον Ρομέρο. Και ο Καλατζής κατάφερε να κρατήσει πάντως η Alkmaar εντός αγωνιστικού την μπάλα. Δεν βλέπουμε την κάθε κίνηση του Ντεζέου, αλλά συνεχώς, αλλά δεν το βγάζει κανείς μπαλιά. Έχει βγει πάλι δίπλα στον Ντεμπέλα, αλλά κανείς δεν του κάνει. Αλλά και τώρα από την πίεση γυρνάει πάλι προς την άμυνα της Alkmaar.
δείτε το πρεσάρισμα πίσω στον Ρομέρο. Και βλέπουμε τώρα μια ευθεία τους 4 επιθετικούς της Αλκμαρ, Ζιόμερ, Ντεμπέλε, Μεντουγιάννη, Μπουκονιόλη. Κάνουν εύκολη τη δουλειά των αμυντικών της Λάρισσας. Όπτα. Ζιόμερ βγήκε στα άκρα. Τίποτα. Σταματάει ο Γκαλίτσιος, βάζει πλάτη. Παίρνει και το φάουλ. Μπορεί να διαμαρτύρονται, αλλά ο κ. Ζιόμερ δεν είναι ένας παίκτης που θα παίξει στα άκρα, γιατί δεν έχει την ταχύτητα, δεν έχει το ένας εναντίον ενός στην ενέργεια. Είναι ένας παίκτης που βγαίνει καλά στο χώρο και εκμεταλλεύεται πάντα τους χώρους που πάντως δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Ταμπίζας με τον Κότσιο, πολύ έμπειροι και οι δύο. Στάινσον βγαίνει, παίρνει και το φάουλ. Πάμε στον αγωνιστικό χώρο, γιατί είχαμε κάποιες οδηγίες του Γιώργου Δόν. Να ακούσουμε τον Αποστόλη Τρενταφύλλου. Σε ποιον παίχτη, Αποστόλη? Στον Πάρα το φώναξε κοντά. Το Πάρα, ο οποίος προσερμαίνεται εδώ και αρκετή ώρα, του είπε ότι σε περίπου 5 λεπτά θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο και από αυτόν θέλει να παίξει πάρα πολύ δυνατά, να τρέξει πάρα πολύ, γιατί χρειαζόμαστε την νίκη, όπως χαρακτηριστικά του είπε ο Γιώργος Οδόνης. Είπαμε ότι η ισοπαλία μόνο υπό κάποιες προϋποθέσεις μπορεί να ευνοήσει την Λάρισα. Χρειάζεται μεγάλος διασμός αποτελεσμάτων, αλλά βεβαίως μια νίκη τη βάζει καλά, για τα καλά στο παιχνίδι. Ο Πάρα που θα δούμε τώρα αν θα πάει στα άκρα, αναλόγως με το ποιον παίκτη θα βγει. Τον Κλέιτον ίσως να πηγαίνει στο κεφάλι, αν είναι ο Καλάντης αυτός θα βγει, γιατί τον έχει κάνει πάρα πολλές κούρσες. Στο παρόν η Λάρισα έχει την μπάλα, φτάνουμε στο 21ο λεπτό, πάντοτε 0-0. Κλέιτον. Ανεβαίνει και ο Σαρμιέντο, για να δούμε τον Κλέιτον. Κατσιαρός θα φέρει την μπάλα στο αριστερό, καλό το σουτ στη γωνία. Στο βάθος είδατε, του ζήτησε την μπάλα ο Αλεξάνδρου, αλλά δεν είναι και πολύ εύκολο εκεί να το δει. Καλή προσπάθεια πάλι από τα αριστερά. Κατσιαρός θέλησε στη γωνία, αλλά ο Ρομέρο απλώσε το κορμί του, έδιωξε. Και τώρα ο Ντεμπέλε, ο οποίος βγαίνει. Κατσιαρός πάνω στην μπάλα, πλάγιο για την Αλκμαρ. Τένσον. Ντεμπέλε, τον Αλεξάνδρου και τον Σαρμιέντο, βγάζει στον Τσιόμερ. Αυτός με κάθεται, περίμενε το Μεντουγιάννη να κάνει κίνηση φόρα, αλλά ο Μεντουγιάννη είχε στηθεί που είναι ο παίκτης που θέλει την μπάλα καθαρά στα πόδια και δεν είναι ο παίκτης που θα φύγει στον κενό χώρο. Και εκεί φαίνεται καθαρά ότι δεν είναι επιθετικός και δεν ταιριάζει καθόλου η θέση αυτή. Αλλά είναι αυτό που μας είπαν στο ημίχρονο εδώ οι Ολλανδοί δημοσιογράφοι, ότι έπαιξε καλά την περασμένη Δευτέρα με τη δεύτερη ομάδα και επιβραβεύτηκε με θέση βασικού. Και αυτό δείχνει πόσο πολύ σοβαρά παίρνει ο Φανγκάλ την προσπάθεια και τη δουλειά που κάνει παίκτες, ακόμη και όταν πήγαν να παίξουν με τη δεύτερη ομάδα. Που για μερικές φορές δεν είναι ευχάριστο για τους παίκτες της πρώτης ομάδος, αλλά είναι, για τον Φανγκάλ είναι σημαντικό. Και αυτό το κριτήριο. Το να δείχνεις διάθεση ακόμα και σε αυτά τα παιχνίδια. Ο Τάκης έκοψε. Πλάγιο είναι για την Αλκμαρ. Κόψει τον Μεντουγιάννη ο Γκαλίτσιος και θα πάρει και το πλάγιο. Λίγο πιο έντονα βλέπω στα δεξιά, δεν μας είναι δείξει ακόμα ο σκηνοθέτης, είναι ο Γκρατσιάνο Πέλα, ο οποίος προτιμένεται λίγο πιο έντονα με τον Γένερα, αλλά θα δούμε. Αναλαμβάνουμε δύο οι αλλαγές που έχει δυνατότητα να κάνει ο Βανχάλ. Ίσως τον Ρομέρο. Πρώτος κύριος δίπλα του, ένας από τους μεγάλους της Αλκμαρ, στο τελικό του 81 που έφτασε με την ύψωση της, ο Μέτκοκ, που έχει σκοράρει κιόλας και με το μεγάλο τελικό, βοηθός του. Άλλη μια βαθιά παλιά, Κότσιος έξυπνα, δεν μπορεί με τέτοιες παλιές να αδύνατον βεβαίως να απειληθεί, παραλαμβάνουμε, εκτός αν γίνει λάθος από αμυντικό, μόνον έτσι μπορεί να δημιουργηθεί λάθος το παιχτών της Λάρισας, γιατί η ανάπτυξή τους αυτό είναι πολύ προβλέψιμο και δεν... Κλέιτον ωραία, τον Καλατζιάν μπορέσει να βγάλει εδώ φάση, όχι, θέλησε να κάνει την δύσκολη παλιά, ο Κλέιτον είχε καταφέρει να ξεμαρκαριστεί, αυτό το σουτ δεν έχει καμία τύχη από τον Φωτάκη. Και βλέπουμε τον Μπέλε πηγαίνει στον πάγκο. Θα πάρει τις οδηγίες, νομίζω θα βγει ο Μεντουγιάννη λογικά για να πάει σε ένα πιο ορθόδοξο σχήμα.
αλλά παραμένει για την Alkmaar. Με το Φαγκάλ βέβαια δεν μπορεί να είναι σίγουρος. Μπορεί να αλλάξει το Σιόμερ και να βάλει τον Μεντουγιάννη σαν δεκάρι. Έχει τη δυνατότητα της επιλογής. Θα δούμε σε λίγο. Ο Οπτάμ στριφογύρισε γύρω από τον εαυτό του. Η μπάλα ξαναέρθε πίσω. Στένσον. Γιάλινς και Μέντες. Αγκουστίν κάνει κίνηση αριστερά στον Ποκονιόλη. Τον Γκαλίτσιο τώρα περνάει ο Βέλγος. Καλή σέντρα του. Κυριακίδης βγαίνει πρώτη φορά που καταφέρει να νοικιάσει ο Βέλγος τον Γκαλίτσιο από τα δεξιά της άμυνας της Λάρισσας. Κυριακίδης ελευθέρωσε. Στέινσον. Μέντες. Αν ακούτε κάποιους να πανηγυρίζουν, είναι ο παδί της Λάρισσας και όχι της Alkmaar. Το δικό του τραγούδι ακούγεται. Λίγη ενέργεια τώρα από τον Ντεμπέλ, εντυπωσιακή. Μπαίνει και στην περιοχή με τον Γκαλίτσιο. Επικίνδυνα γυρνάει πάνω στην μπάλα στον Τεζέο που είχε κάνει την κάθετη κίνηση. Επαναλαμβάνουμε σίγουρα οδηγία από τον προπονητή του σε αυτό το δεύτερο μήχρονο. Βγήκε ο Κατσιαρός και τώρα ο Καλατζής πρέπει να κρατήσει λίγο εκεί όσο έχει κουράγιο. Ο Στέινσον έκανε και φάουλ. Θα έχουμε την αλλαγή τώρα. Ο Ντεμπέλ είναι ο μοναδικός παίκτης που μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στην άμυνα της Λάρισσας. Για να δούμε τώρα. Με τον Γιάννη. Στα σίγουρα πήγαμε, εμείς ξαναβλέπουμε την προσπάθεια του Ντεμπέλε. Τώρα βέβαια θα γίνει καθαρά 4-2. Κατσιάνο Πέλε από την Λέτσε. Τις ακαδημίες της Λέτσε έχει ξεκινήσει. Παναμάν θεωρήθηκε ο νέος Λουκα Τόνι στην Ιταλία, αλλά η πιο ακριβή μεταγραφή στην ιστορία της Alkmaar, κόστησε 7 εκατομμύρια ευρώ. Για να δούμε και τα δεδομένα. Η Alkmaar, η οποία δεν είναι ούτε Άγιαξ, ούτε Αιτχόβεν, ούτε Φέγενορντ, και όμως δεν διστάσαν να ξοδέψουν αυτό το ποσό για να αποφέρουν ένα παίκτη από την Ιταλία. Ήταν στην Κρεμονέζε δανεικός και τον πήρε. Σαρμιέντο. Σηκώνει την μπάλα, η κεφαλιά γυριστή στον Ρομέρο, του φεύγει η μπάλα από τον τερματοφύλακα του Καλατζή, η κεφαλιά. Και διώχνει όταν δεν ακολούθησε κανείς γιατί φάνηκε εύκολη η απόκρουση, αλλά ξανά η Λάρτσα με τον Γκαλίτσιο να βγάζει σέντρα. Και εδώ θα πρέπει να προσέξει τώρα η Λάρτσα γιατί έχουν ανέβει πολύ ψηλά. Είναι στην κόντρα τώρα με τον Ντεζέο να δίνει δεξιά στον Ντεμπέλε. Ο Βέλγος κινείται εξαιρετικά με το αριστερό του πόδι. Βγάζει στον Κοκονιόλη. Σέντρα του. Κότσιος και Αλεξάνδρου. Φάουλ. Όχι, πάνω στην μπάλα λέει ο διαιτητής. Ντεζέου. Σιόμερ. Αγκουστίν έχει χώρο. Καλό σουτ δίπλα από την αιστεία. Εδώ βρέθηκε για πρώτη φορά. Έχουμε φτάσει στο 65 λεπτό. Σουτ με προϋποθέσεις έξω από την περιοχή. Ο Αγκουστίν έχει όλο το τέρμα ανοιχτό. Έχει γύρει το κορμί του λίγο πίσω και του φεύγει το... Του βγήκε καλά ο Νταμπίζας. Βγήκε καλά και ο Νταμπίζας. Αλλά σίγουρα τώρα θα αυξήσει την πίεση η Alkmaar με την είσοδο του Πελέ. Θα αποκτάνε μεγαλύτερο όγκο, θα έλεγα, στην επίθεση και σίγουρα θα κοιτάξουν με μεγάλες πάσες ή με κυρίως έντρες από τα άκρα να τον βρούνε. Είναι 96 ο Πελέ. Βλέπουμε και τη Λάρη πολύ δυνατό κάτι άλλα, να ετοιμάζει τον... Ο Πάρα είναι που θα μπει, όπως μας είπε ο Αποστόλης Τρεδαφύλλου. Σε λίγο θα μας πει σε ποιον θα αντικαταστήσει ο Γιώργος Δόνης και τη θέση που θα πάρει Αργεντινός. Ντεμπέλε εδώ που φεύγει τώρα από τον Κότσιο. Κόρνερ. Ο οποίος Ντεμπέλε είναι ουσιαστικά ο ιός στην... Και ξεχωρίζει πάντως πραγματικά η ποιότητά του ξεχωρίζει στο παιχνίδι έτσι της Alkmaar. Μόνος του μέχρι στιγμής. Κόρνερ με τον Ποκονιόλη και προϋποθέσεις τώρα για την Alkmaar. Θα φανεί επικίνδυνη προς την αιστεία του φυλακά της Λάριζας. Το κόρνερ όμως ήταν προπονήσεως στην αγκαλιά του Κοτσόλη. Και στη μικρή περιοχή
πρώτο λόγο του τερματοφυλάκας. Είχε πάρα πολύ, άρα δεν την είδατε εσείς στην πορεία της μπάλας. Έφτασε μέχρι το κέντρο και σταμάτησε. Πήγε αρκετά ψηλά. Ωραία κίνηση από τον Κυριακίδη. Κατσιαρός. Μια καλή σέντρα. Πλάτη του Ντεζέου, ξανά ο Κατσιαρός. Πρέπει να δώσει στον Κλέιτον. Θέλει αυτός να βρει τον Φωτάκη. Όταν δεν αφήνει να γίνει το σουτ. Τον Γκαλίτσιο στον Νταμπίζα. Πάλι αρχικός της Λάρισσας πίσω στον Γκαλίτσιο. Τώρα πρέπει να έχει υπομονή ο Λάρισσα να κυκλοφορήσει την μπάλα. Πίσω στον Κοτσόλη. Αγκουστίν βγήκε, η μπαλαπλάγια θα γίνει αλλαγή. Να ακούσουμε τον Αποστόλη Νταλούκα με τον Πάρα να είναι έτοιμος. Συγγνώμη, τον Αποστόλη Τρενταφύλλου. Αποστόλη σε πέρασε με τον συνάδελφο από τον Αντένα. Ζητώ συγγνώμη. Δεν πειράζει, θα βγει ο Χρήστος Καλατζής από τον αγωνιστικό χώρο και ο Φακούντο Πάρα θα περάσει μέσα με σαφείς οδηγίες να παλέψει, να τρέξει, να δημιουργήσει ρήγματα στην αμυντική γραμμή της Αλκμαρ, αλλά και να είναι η αρχή της πίεσης όταν οι Ολλανδοί επιτίθεται. Θα παίξει το κεφάλι Αποστόλη στη θέση του Καλατζή. Δεν αλλάζει σχήμα δηλαδή. Θα πάει στην κορυφή. Στην κορυφή θα πάει. Ωραία. Δεν αλλάζει σχήμα λοιπόν. Πάει στην κορυφή. Γιάννη, πολλές φορές 15 χρόνια είναι πολλά. Έτσι σε μια δουλειά. Επιτρέπεται να μικρό λάθος. Λοιπόν, πάμε ξανά στο παιχνίδι μας. Κοτσόλη. Πάρα στην πρώτη προσπάθεια πήρε την κεφαλιά ο Αλεξάνδρου. Δεν μπορεί να συνεχίσει εκεί με τον Κλέιτον που πιέζει. Έχει βάλει τα χέρια του όμως και γι' αυτό δεν είναι το φάουλ. Ο Γεωργιάνος. Εδώ βλέπετε. Μέντες ανεβαίνει. 70 λεπτά παιχνιδιού πάντα. Αλκμαρ Λάρισα 0-0. Γέμισμα από τον Στέινσον. Πάρα. Αλεξάνδρου κυνηγάει το Στέινσον. Ο Ρομέρο. Σαρμιέντο άφησε την μπάλα. Είναι offside το Ντεμπέλε στο ξεκίνημα της φάσης. Ήρθε πίσω από την άμυνα της Λάρισσας. Συνέχεια με τον... Και φωνάζει και το Γένερ τώρα βλέπουμε. Θα παίξει στα άκρα λογικά η αριστερά, η δεξιά, μάλλον δεξιά. Με τον Κυριακίδη είναι στο άλλο άκρο ο Γκαλίτσιος, τελείως μόνος του. Τον Ποκονιόλη πάλι σε ένας με έναν. Σέντρα στην περιοχή, ο Στάινσον έφυγε η μπάλα. Σαρμιέντο, το σουτ με το αριστερό, καλό στη γωνία. Απλώνει και πάλι το κορμί του Ρομέρο, ο οποίος τουλάχιστον σε αυτά τα χαμηλά με το ύψος του καταφέρνει να τα σταματήσει. 92 ο Αργεντινός. Με φάλτσο καλό το σουτ. Αλλά βλέπουμε σε όλες τις φάσεις που γίνονται από τα πλάγια στις έντρες έχουν προβλήματα οι παίχτες της Αλκμαρ. Και βρεθήκαμε στις δύο φάσεις με λίγο τύχη. Βέβαια θα μπορούσαν να γίνουν πιο επικίνδυνοι. Το Ντεζέου εδώ τώρα σηκώνει για τον Ιταλό. Ο Πέλε μες στην περιοχή. Γυρνάει. Βάλει το κορμί του για να βγάλει από την πορεία τον Κότσιο, αλλά αστέρισε λίγο και εκείνος. Άρχισε να γυρίσει γιατί έχει ξανά το δεξί πόδι. Ξανά εδώ, από την ωραία παλιά τη βλέπουμε του Ντεζέου. Εδώ έβαλε και ο Κότσιος λίγο όσο χρειάστηκε. Ουσιαστικά ο επιθετικός πρέπει να τελειώνει τη φάση αριστερό ή δεξί. Και δεν πρέπει να χάνει χρόνο, γιατί σίγουρα όταν βρίσκεσαι μέσα στην περιοχή έχεις ελάχιστα δευτερόλεπτα και θα πρέπει πάντα να αντιδράς γρήγορα. Και εδώ φάνηκε ότι το διάστημα που έχει μείνει έξω τον έχει επηρεάσει. Ντεμπέλε. Κατσιαρός τον σταμάτησε. Σαρμιέντο. Ωραία κρατάει ο Αργεντινός. Και έχει την κίνηση, αλλά ο Ντεμπέλε γύρισε και τον μάρκαρε. Δεν άφησε τη φάση, την κυνήγησε. Έκανε λάθος, αλλά το διόρθωσε. Σιόμερ. Ντεζέου.
Στένσον. Όχι. Μπάλα είναι για την Alkmaar. Στένσον που κοτσώντας εκεί λίγο και τον Κατσιαρό. Παίρνει τώρα λίγα μέτρα φόρα για να φέρει την μπάλα με αυτό το πλάγιο μέσα στην περιοχή του Κοτσόλη. Έχει βάλει το χέρι του, το είδε ο Γεωργιανός, σωστά. Όσο και αν διαμαρτύρεται, έχει βάλει το αριστερό του χέρι στο ξεκίνημα της φάσης. Ο Γένερ βλέπετε δίπλα από την γραμμή στον τέταρτο, έτοιμος η πρώτη ευκαιρία. Φαουλ. Θα βγει λοιπόν. Γίνεται η αλλαγή, βγάζει τον Τσιόμερ. Θα περάσει τον Ντεζέο κεντρικό, από ό,τι βλέπω αμέσως περνάει, και στα δεξιά τον Γένερ. Δεξιά τον Γένερ, ο οποίος ουσιαστικά θα μπορεί να κινηθεί και στη γραμμή αλλά και μέσα, και διαγωνία. Και αυτός από την φετινή φουρνιά των Ελπίδων που πήραν τον τίτλο με την Αγγλία. Ένας παίκτης που δεν έχει διάρκεια, δεν έχει σταθερότητα. Είναι ικανός σε κάποιο παιχνίδι να το κερδίσει μόνος του, και το επόμενο παιχνίδι να μην μπορεί να βρει τον εαυτό του. Και αυτό είναι όλα θέμα νοοτροπίας, και αυτό προσπαθεί ο Φανγκάλ όλο αυτό το διάστημα, γιατί δουλεύει με αρκετά νέους παίκτες, να βελτιώσει την νοοτροπία και να τους κάνει να σκέφτονται ότι με ένα παιχνίδι δεν μπορείς να γίνεις μεγάλος παίκτης, η οποία σημασία έχει διάρκεια και η καλή αγωνιστική εικόνα σε κάθε παιχνίδι. Κότσιος που πήρε κίτρινη στην προηγούμενη φάση. Όμπταμ σηκώνει για το κεφάλι του Πέλε, παίρνει την πρώτη κεφαλιά. Βγαίνει ο Κατσιαρός και ο Κοτσόλης μαζεύει. Συνοήθηκαν πολύ. Κλέιτον. Κυριακίδης. Κλέιτον πήρε και πάλι από τον Γκαλίτσιο. Ο Κυριακίδης έχει κάνει κίνηση στα δεξιά. Ο Φωτάκης προτιμάει να δώσει στον Πάρα για να δούμε τον Αργεντινό. Βγήκε η προσπάθεια στο δεύτερο δοκάρι. Έρχεται από πίσω να κάνει κίνηση στο Σαρμιέντο, αλλά σταμάτησε ο Στένσον και Ντεζέου για Λίντς. Για μια ακόμη φορά πάντως στην σέντρα δημιουργήθηκε μικρή αναστάτωση στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο της Alkmaar. 15 λεπτά ακόμη, τις καθυστερήσεις πάντατε 0-0. Στάινσον έχει πολύ χώρο τώρα. Προλαβαίνει, γυρνάει ο Αλεξάνδρου. Ο Αγκουστίν κόπηκε από τον Πάρα που είναι φρέσκος και κάνει αυτό που του ζήτησε ο προπονητής του. Πιέζει στις φάσεις. Και τώρα ο Σαρμιέντο, είναι καλή η προσπάθεια και είναι γρήγορος ο Αλεξάνδρου. Για να δούμε τον Στάινσον, αν είδε τον Κλέιτον. Κόβει ο Γιάννης. Αυτή ήταν καλή πάντως η προσπάθεια. Ήταν προσπάθεια, αλλά θα έπρεπε η πάσα να είναι πολύ λίγο πιο μπροστά. Να βγει. Σε λίγο η Λάρισα θα κάνει μία ακόμη αλλαγή. Θα φρεσκάρει λίγο το κέντρο με τον Γκίκα. Θα μας πει σε λίγο ο Αποστόλης Τρενταφύλλου. Για να δούμε τον Ντεζέου. Ο Κονιόλη. Η σέντρα του Κοτσόλης διώχνει τον Ντεζέου. Είναι μόνος του. Βγαίνει ο Κοτσόλης πάνω στη γραμμή. Ο Κότσιος ξανά σούτ από τον Ντεζέου. Άλλο ένα σούτ. Δεν μπορούσε να το γλιτώσει. Είπαμε, είναι η φάση, τρύπησε από τα αριστερά και τον γκολ είναι από τον Ντεμπέλε. Εδώ η Λάρισα νικέται στο 76ο λεπτό. Και εδώ ήταν... Τρυπήθηκε από τα αριστερά, ο Τόλης έδιωξε. Εδώ σε αυτή τη φάση νομίζω που διώχνει ο Κότσιος, εδώ μπελέκονται, θα μπορούσε από την κόντρα. Η τρίτη φορά είναι και η φαρμακερή. Καλύτερος παίκτης της Alkmaar, ο Ντεμπέλε. Σημείωσε τον γκολ, αλλά εδώ ήταν κρίσιμη στιγμή, θα έλεγα, γιατί πριν δόθηκε ευκαιρία στη Λάρισα που θα μπορούσε να κάνει καλή πάσα να κάνει το... Το ποδόσφαιρο πολλές φορές είναι από λεπτομέρειες κρίνεται. Και σίγουρα... Λίγο πιο μπροστά αν ήταν η πάσα για τον Κλέιτον. Ανακουβισμένος ο Φανγκάλ, το πανηγύρισε έστω και με την πατερίτσα. Θα χρειαστεί μεγάλα ψυχικά αποθέματα τώρα για τη Λάρισα. Λοιπόν, πάμε στον αγωνιστικό χώρο και τον Αποστόλη Τρενταφύλλου. Αποστόλη.
Λοιπόν, ο Δημήτρης Γκίκας ήταν όντως έτοιμος να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Ήθελε να φρεσκάρει το κέντρο, να κάνει πιο αμυντικογενή την ομάδα του Γιώργος Δόνης. Μετά τον γκολ όμως άλλαξε απόφαση. Φωνάξε τον Γιώζεφ Κόσλεϊ να ετοιμαστεί. Αυτός θα περάσει το παιχνίδι, δηλαδή ένας επιθετικός θα κυνηγήσει η ΑΕΛ την ισοφάριση. Δεν έχει τώρα να χάσει τίποτα, δεν να κάτσει να κάνει μια τιμητική ήττα, δεν έχει κανένα νόημα. Ο Πάρα, σέντρα που θα βγει. Εκεί ψηλά ο Ρομέρο, δεν έχει πρόβλημα. Μάλισε την μπάλα. Είναι κρίμα πάντως, γιατί ήταν και μια στιγμή που η Λάρισα φαίνονταν πιο επικίνδυνη και τελικά... Και μόλις η δεύτερη φορά που βγάζει προσπάθεια από Κονιόλη εκεί από τα αριστερά. Πάμε ξανά στον αγωνιστικό χώρο, Αποστόλη. Προφανώς θα γίνουν δύο αλλαγές από τη Λάρισα και ο Παναγιώτης Μπαχράμης ετοιμάζεται, θα περάσει και αυτός στον αγωνιστικό χώρο. Μεσοεπιθετικός, πιο δημιουργικός μέσος. Ένα σούτ εδώ από τον Αγκουστίν, εύκολα στην αγκαλιά του Κοτσόλη. Άλλος από μακριά. Θα το χτυπήσει τώρα το παιχνίδι, δεν έχει να χάσει να κάνει κάτι άλλο ο Γιώργος Δόνης. Αυτό το τέταρτο περίπου που θα απομείνει. Κυριακίδης παίρνει το φάουλ. Πάρα. Κατσιαρός. Σαρμιέντο. Ζήτησε φράγμα. Κυριανός λέει είναι συνέχεια. Τεμπέλε. Κατσιαρός ζητάει γρήγορα. Όχι, δεν συνέχεια καλά εκεί με τον Κλέιτον. Αλλά φτάνει στον Ρομέρο. Αργά ο Γιαλίνης τώρα. Σαρμιέντο και τον Πάρα να τον κλείνουνε. Κατάφερε να βγάλει την παλιά. Λαγιό είναι για τη Λάρισα. Θα γίνουν οι αλλαγές τώρα. Ζήτησε και ο Γιώργος Δόνης, θα περιμένει ο Κατσιαρός. Παίζεται, λέει ο Γεωργανός διαιτητής. Επόμενη φάση. Πάρα. Αλεξάνδρου. Γένε. Είναι κρίμα πάντως για τη Λάρισα, γιατί στάθηκε αρκετά καλά και δεν κινδύνευσε ουσιαστικά στη διάρκεια του παιχνιδιού. Και είναι κρίμα για τα παιδιά, γιατί κάνανε μια μεγάλη προσπάθεια, όπως και τον προπονητή, ο οποίος φάνηκε ότι έστησε πάρα πολύ καλά την ομάδα και να μην επιβραβευτούν με κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Αλλά υπάρχουν 10 λεπτά ακόμη και το τώρα ποδόσφαιρο... 10 λεπτά συν τις καθυστερήσεις που θα είναι τουλάχιστον 3. Θα βγει ο Κυριακίδης, είναι ο πρώτος για να πει ο Μπαχράμης στη θέση του. Με ποιον θέση θα πάρει και ο Κόσλεϊ. Φτύνει το φωτάκι τώρα και τον Σαρμιέντο στο κέντρο. Ο Ζώνης. Πρώτος μπαίνει βέβαια ο Κόσλεϊ. Σλοβάκος με μεγάλη εμπειρία. Πάει δίπλα στον Πάρα. Αλλαγή του Μπαχράμ θα γίνει σε λίγο. Εκτελέστηκε το φάουλ. Κόσλεϊ. Καλέ καλά το κορμί του. Φωτάκης. Όχι. Χωρίς να έχει δει, βιάστηκε να στείλει στον Κατσιαρό. Πελέ άφησε στο να βγει μπάλα πλάγιο. Τώρα θα γίνει η δεύτερη αλλαγή. Θα βγει είναι ο Αλεξάνδρου για να μπει ο Μπαχράμης.
Μπαχράμις θα πάει στη θέση του Αλεξάνδρου. Φαντάζομαι ότι θα παίξουν πιο όπως οι 4-4-2. 4-2, ναι. Λίγο παραπάνω. Με Κόσλι και ο Σαρμιέντο λίγο. Με τον Κλέιτον σαν δεκάρι. Πίσω από τους δύο επιθετικούς. Ποτάκι μοναδικό χαφ. Λάρισα πρέπει να πιέσει. Σίγουρα. Σε αυτά τα λεφτά. Κότσιος. Άρα με πλάτη. Πήρε την μπάλα ο Ποκονιόλη και βγάζει στον Γένερ, ενώ έχει μια σκληρό μαρκάρισμα από τον Κότσιο. Γένερ η τρίπλα του, η σέντρα του. Σωστά. Χώρο που θα διώξει και θα μείνει με 10 παίκτες η Λάρισα, γιατί ήταν το προηγούμενο μαρκάρισμα στον Ποκονιόλη από τον Κότσιο, ο οποίος διαμαρτύρεται. Αλλά είναι δίκαιη απόφαση, γιατί ήταν πολύ σκληρό μαρκάρισμα. Μετά το μαρκάρισμα, κάπου εδώ τώρα δυσκολεύει πάρα πολύ. Εδώ δείτε, έχει μαζέψει το πόδι με το γόνατο, τον βρίσκει βέβαια. Απλώνει το αριστερό πόδι, βλέπεις εδώ Γιάννη, και στη συνέχεια με το γόνατο τον βρίσκει, όπως έχει τη φόρα. Από τη φόρα που έχει. Και πάλι πολύ δυνατά. Αλλά σίγουρα όταν έχεις κίτρινη κάρτα θα πρέπει να είσαι πιο προσεκτικός στα μαρκαρίσματα εκεί δικά. Στο κέντρο είναι στον αγωνιστικό χώρο ο Νιόλη, τώρα σηκώνεται. Μετά είδαμε την ενέργεια του. Από σίγουρα αν ο Πελέ έκανε καλύτερη κίνηση θα μπορούσε να γίνει πολύ επικίνδυνο. Ήταν σωστό εκεί που έπρεπε η μπάλα να πάει, αλλά και ο Ποκονιόλη έτσι πρώτη βοήθεια στον αγωνιστικό χώρο. Να πάμε στον Αποστόλη Τριανταφύλλου στον αγωνιστικό χώρο. Αποστόλη, εάν έχει αλλάξει κάτι τώρα, πώς να αλλάξει τις οδηγίες του Γιώργου Δόνη. Νομίζω ότι δεν θα αλλάξει κάτι, θα παίξει με 3 στην άμυνα. Θα είναι 2 καθαρά τα αμυντικά χαφ. Τώρα ο Σαρμιέντο με το φωτάκι, αυτή ήταν η τελευταία οδηγία. Και μπροστά από τα 2 αμυντικά χαφ θα είναι ο Μπαχράμις, ο οποίος θα είναι, αν θέλετε, ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στην αμυντική και την επιθετική γραμμή της ομάδας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο τώρα. Θα γίνεται ακόμη πολύ πιο δύσκολο. Κορυφαίος του μάτσο Ντεμπέλε σκόραρε να βγάλει την μπάλα πλάγιο. Ταμπίζα στον αέρα, η μπάλα με τον Κόσλε και τον Αγκουστίν. Δεζέου. Απλώσουμε τώρα λογικά το παιχνίδι. Έχει Σάλκμαρ. Μπέλε γύρισε για τον Δεζέου, βγήκε ο Ταμπίζας. Κλέιτον. Μπαχράμις. Που δεν βγήκε για τον Πάρα. Βλέπουμε πόσο καλά καλύπτει με το σώμα του Ντεμπέλε την μπάλα και πολύ δύσκολο μπορεί να την πάρει κάποιος. Ο Στέινσον κατάφερε να κόψει μπροστά από τον Κλέιτον. Ασιαρός με τον Ντεζέου. Κράμις για τον Νταμπίζα. Κεφαλιά από τον Κόσλι, θα μπει στη φάση ο Πάρα. Έλενσε, παραπάτησε, τον κυνηγάει ο Πάρα. Εδώ μαρκάζουμε άλλη μια κίτρινη κάρτα. Ξανά εδώ η προηγούμενη προσπάθεια. Κόστησε στον Πάρα την κίτρινη κάρτα. Συνέχεια από τον Ρομέρο για αυτά τα τελευταία 3,5 λεπτά χωρίς τις καθυστερήσεις. Η Αλκμαρ με τον γκολ του Ντεμπέλε παίρνει το αποτέλεσμα που θέλει. Το 1-0.
από μία Alkmaar που ουσιαστικά δεν ήταν αυτή η ομάδα που τουλάχιστον είχε εμφανιστεί τελευταία παιχνίδια στο Ολλανδικό πρωτάθλημα. Ακριβώς, αλλά η ουσία είναι αυτή που μετράει στο ποδόσφαιρο και τελικά όταν ρίσκαρε ο Φανγκάλ στο τελευταίο 20 λεπτό την είσοδο των Γένερ και Πέλε, εκεί ήταν πιο επιθετική. Εδώ έγινε το λάθος, ο Κοτσόλης τον κλαίει τον παρακινδεμένα και τον Σαρμιέντο παρακινδεμένα και ο Κοτσόλης κατάφερε. Η Alkmaar μετά την ισοπαλία με την Zenit θα πάρει λογικά το τρίποντο εδώ που θέλει, κάνει το ρεκόρ, αυτό το πολύ μεγάλο ρεκόρ έτσι, και έχει ακόμη δύο παιχνίδια. Έχει δύο παιχνίδια, θα είναι δύσκολα για τα δύο, την Ρεβέργη και την Everton εδώ. Αλλά η Everton σε μεγάλο βαθμό να έχει εξασφαλίσει το... Εδώ τώρα η κόντρα με τον Γένερ, καλή πάσα, σουτ, εντυπωσιακή απόκριση από τον Κοτσόλη που κρατάει το 1-0. Βρήκαν τώρα τον κενό χώρο, Γένερ βγήκε, πολύ καλό το σουτ, αλλά και εξίσου καλή απόκρουση από τον τερματοφύλακα της Λάρισσας. Τώρα στο τέλος βγαίνουν οι φάσεις για την Alkmaar. Είναι και φυσιολογικό αυτό τώρα. Παίζει με ένα παίχτη λιγότερο Λάρισσα, υπάρχει και η κούραση. Να πιστώσουμε πάντως και στην Alkmaar ότι παρότι ήταν το 0-0 δεν προσπάθησε με κάποιες ενέργειες βεβαιασμένες. Παρότι δεν τις έβγαιναν. Είχαν υπομονή στο παιχνίδι τους. Είχε υπομονή, συνέχισε αυτό το πράγμα. Της βγήκε η φάση και από τα αριστερά με τον Ποκονιόλη. Και νομίζω ότι είναι δείγμα και της νοοτροπίας, περνάει προπονητής έτσι λογικά. Βέβαια. Και έχουν αλλάξει πάρα πολύ στο τομέα της νοοτροπίας θα έλεγα, γιατί ήταν μια ομάδα που όλοι τους κάνανε επιθέσεις και τα μπακ, οι κεντρικοί τους αμυντικοί ανεβαίνανε συνέχεια, ενώ τώρα δείχνουν ότι έχουν πιο πολύ υπομονή στο παιχνίδι τους και αυτό είναι χρεώνεται και πιο πολύ και στο Μέντες Ντα Σίλβα πίσω, ο οποίος έχει καταφέρει και κάνει την άμυνα πιο συμπαγή θα έλεγα. Προχάστηκε η μπάλα από τον Κλέιτον, τουλάχιστον να προσέξει η Λάρισα. Έστω να φύγει με αυτό το 1-0 από εδώ. Τελευταία λεπτά. Μπελέ. Τένσον. Όχι πίσω. Λοιπόν ζητάει από τους παίκτες του να ανέβουν, να βγουν μπροστά. 3 λεπτά δεν καθυστερεί. 3 λεπτά. Φάει μια γερή τώρα ο Γκαλίτσιος και τριμήνε στον Ποκονιόλη. Το χτύπημα από τον Κοτσόλη. Πώς λεπάει για την πρώτη κεφαλιά, πάρα. Μπαχράμις. Καλή πρώτη τρίπλα. Είναι το φάουλ. Για να δούμε τώρα μήπως είναι ευκαιρία. Έστω σκαρτέτης από στημένη φάση. Ανεβαίνει ο Νταμπίζας. Και να παρατηρήσουμε ότι είδαμε ότι ο Μπαχράμις κινήθηκε πλάγια και βρεθήκαν στην περιοχή της Alkmaar δύο παίχτες Λάρισσας με δύο της Alkmaar. Ανεβαίνει και ο Κοτσόλης. Σημειώθηκε πριν μερικές αγωνιστικές ένα γκολ ο τερματοφύλακας της Ρόντας το 94, έκανε το 2-2. Να έχουμε κάτι παρόμοιο. Ευκαιρία τώρα είναι στο έδαφος παίκτης της Alkmaar. Νταμπίζας λέει και ότι έχει γίνει θέατρο. Τεντωμένα τα νεύρα και ο Γκαλίτσιος. Το που μας δείχνει βέβαια εδώ είναι, εντάξει. Αλλά το Αγιαλίνς Τροπολικός. είχε ηλεκτρικό ρεύμα και το χτύπησε. Έχει ζαλιστεί φαίνεται. Ναι. Εντάξει, και εκείνος κράτησε το πρόσωπό του μπροστά, του λέει ότι τον χτύπησε. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα.
Εντάξει, και ο ίδιος βάζει το κεφάλι του μπροστά, ούτε καν κάνει και τις ονταμπίδες στην Κοκορομακιά. Τέλος πάντων, για να δούμε τη φάση με τη Λάρισα, δεν θα περάσει. Θα περάσει, Σαρμιέντο ξανά μες στην περιοχή και τώρα έφυγε, υπάρχει και φάουλ. Και ο Ταμπίζα ζητούσε την μπάλα, πιο ψηλά, δεν ήταν καλό το χτύπημα. Γυρνάει ο Στέφανος Ποτσόλης στην άμυνά του. Η Λάρισα θα αποχαιρετήσει σήμερα τις όποιες ελπίδες είχε για πρόκριση. Ουσιαστικά δεν είχε και δεν περίμενε και περισσότερο σε αυτόν τον όμιλο, δεδομένου ότι και η δυναμικότητα της Νιρεμβέργης και της Everton αλλά και της Alkmaar όπως και της Zenit δεν είναι πολύ καλή ομάδα. Σίγουρα και αν δούμε τα budget αυτών των ομάδων δεν υπήρχε τεράστια διαφορά, αλλά το θέμα είναι ότι στάθηκε με... Πάλεψε όλα τα παιχνίδια η Λάρισα και η επιστροφή της μεγάλη πρόκριση επί της Blackburn, το ξεχνάμε αυτό. Ακριβώς. Τώρα σπιρματλήξω και η ένταση που πανηγυρίζουν και οι άνθρωποι της Alkmaar δίνει έτσι αξία και στην παρουσία της Λάρισσας. Πάντως πολλά συγχαρητήρια γιατί τουλάχιστον αξίζανε κάτι καλύτερο σήμερα. Νομίζω θα έπρεπε να δικαιωθούν, να ρισκάνουν πιο πολύ επιθετικά. Και εδώ βλέπουμε απέναντι έχουν σηκώσει τα πανό. Έχουν ίσως να το δείξει ο σκηνοθέτης κάποια στιγμή. Νομίζω περιμένουν τον Αποστόλη Τριανταφύλλου γιατί θα πάει λογικά ο Γιώργος Ζώνης κοντά του. Είναι με τα αποτελέσματα νομίζω έτσι. Ναι, τα αποτελέσματα. Έγινε το ρεκόρ. Πάμε στον Αποστόλη Τριανταφύλλου. Αποστόλη έχει δίπλα στον Γιώργο Ζώνη, ας τον ακούσουμε. Κύριε Ντόνη, η ΑΕΛ προσπάθησε, έπαιξε, έκανε τις ευκαιρίες, αλλά πάλι δέχτηκε ένα εύκολο γκολ. Εντάξει, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι βαθμολογικά για μας τελείωσε η ευρωπαϊκή μας πορεία. Η ΑΕΛ στάθηκε σε όλα τα παιχνίδια με αξιοπρέπεια. Προσπαθήσαν τα παιδιά πάρα πολύ σκληρά μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Είχαμε τις ευκαιρίες μας στο δεύτερο ημίχρονο να προηγηθούμε. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε αποκτήσει πάρα πολλές εμπειρίες και πιστεύω ότι θα τις χρησιμοποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο για να κάνουμε την ομάδα μας καλύτερη. Από αυτό το ευρωπαϊκό ταξίδι, τι είναι αυτό που πρέπει να αξιοποιήσει η ΑΕΛ? Έχει πολλά πράγματα να αξιοποιήσει η ΑΕΛ. Πάνω απ' όλα ότι μέσα από αυτά τα παιχνίδια δείξαν οι παίκτες της ότι μπορούν να συμπεριφερθούν, μπορούν να κοντραριστούν με ομάδες καλύτερες από εμάς. Και αυτό θα το κοιτάξουμε στη συνέχεια ώστε να αποκτήσουμε μια τέτοια νοοτροπία και μια τέτοια λογική ως ομάδα ώστε να γίνουμε καλύτεροι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.